Έχεις πατήσει ρε. Ναι, εδώ γεια. Λοιπόν, 3, 2, 1, κλαγέτα. Ξανά κλαγέτα. Ωραία. 3 lights, 4 lights, 5 laps. Pause. Go, go, go. Καλησπέρα, είμαι ο Πιέρος Πατουχέας. Είμαι ο Γιώργος Μέλης και αυτός είναι ο Καφενές της Φόρμουλας. Είναι μια εκπομπή για Φόρμουλα 1 όπου θα συζητάμε το τι γίνεται μέσα στη σεζόν. Θα μιλάμε για ιστορικά γεγονότα της Φόρμουλας και γενικά θα γίνεται μια ωραία και πολιτισμένη πάντα. Και χαλαρή. Ναι, κουβεντούλα. φυσικά. Κουβεντούλα. Ωραία. Σήμερα, επειδή είναι η πρώτη εκπομπή, θέλουμε να μιλήσουμε για την προηγούμενη σεζόν, να κάνουμε μια ανασκόπηση και να πούμε τι πιστεύουμε ότι θα γίνει σε αυτή τη σεζόν, καθώς και το τι μας σημάδεψε. Πες μου έτσι σε 2 λεπτά τι σε σημάδεψε την προηγούμενη σεζόν, τι ήταν αυτά τα οποία κράτησες από το 2020. Κράτησα, εντάξει, είχαμε πάλι μια παντοκρατορία της Mercedes. Έτσι, και Hamilton Mercedes. Ναι. Έτσι, γιατί ο Bottas ήταν λίγο κατώτερος από αυτό που φάνηκε ότι μπορεί να δώσει το αυτοκίνητο, νομίζω εγώ. Ήταν ο Bottas κλασικά. Ήταν ο Bottas, ο Verstappen τον κόντρερε πάρα πολύ στα ίσια σε πολλούς αγώνες. Όταν ήταν καλά δηλαδή το αυτοκίνητο του Verstappen και απέδιδε στο top, τον κόντρερε πάρα πολύ στα ίσια. Και ο Bottas δεν νομίζω ότι είχε, πολλές φορές δεν είχε απάντηση. Έτσι. Ενώ ο Hamilton εξαφανιζόταν μπροστά. Ναι, τον έβλεπε μια φορά στην αρχή, μια φορά στο τέλος. Ήταν πολύ ωραίο το πρωτάθλημα από την τρίτη, τέταρτη, πέμπτη θέση και πίσω. Ναι. Σε κάποιες κόντρες με Renault, Racing Point, McLaren και Alpha Tauri. Alpha Tauri ή Alpha Tauri θα τη λέμε. Alpha Tauri. Μου ακούγεται ηλίθεια και τα δύο, δεν μου κάθονται καλά καθόλου. Την καινούρια Μινάρντι. Την πρώην Toro Rosso ή πολύ πρώην Minardi. Λοιπόν, εκεί είχε ενδιαφέρον. Τη μόνη Ιταλική ομάδα που πήρε νίκη στο φετινό πρωτάθλημα. Ναι, σοκ. Στη Μόντζα μέσα έπαιξε το Ιταλικό εθνικό ύμνο. Είναι ο χαμός. Ωραίος χαμός. Ωραίος χαμός. Ωραίος χαμός. Μετά και στο Μούγκελο που τελείωσαν 12 αυτοκίνητα. Μούγκελο. Στη δεύτερη που ήταν της Ιταλίας, τέλος πάντων, που τερμάτισαν 12 αυτοκίνητα. Της Ferrari. Όπου δεν ήταν αγώνες με τα λιγότερα αυτοκίνητα που τερματίσανε. Φέτος. Ναι. Πρέπει να ήταν της Αυστρίας ο πρώτος. Μπορεί. Νομίζω τερματίσαν 11 και ο Λατίφι βγήκε 10ος. Δηλαδή μία από τις επιτυχίες του Λατίφι, Ναι. πλανάτε, στην περσινή σεζόν ήταν το ότι κατάφερε να βγει 11ος στους 11. Ναι, και θα ήταν πάνω από το Ράσελ. Αν ο Ράσελ δεν έπαιρνε τους βαθμούς με τη Mercedes, Ναι. Είχε 3 ενδέκατες θέσεις έναντι 2 του Ράσελ. ναι, θα ήταν πάνω από το Ράσελ. Ναι. Βέβαια, ο Ράσελ είχε και το ατύχημα στην Ήμολα που τράκαρε πίσω από το αυτοκίνητο ασφαλείας. Ναι. Νομίζω το χτύπησε ο Έριξον. Είδαμε μία Mercedes η οποία πήρε 15 pole position σε 17 αγώνες Και 13 νίκες. και 13 νίκες, στις οποίες τις 2, όπως είπαμε, έφταιγε που δεν τις κέρδισε. Ναι. Έτσι. Και τις 2 που πήρε ο Verstappen στο Abu Dhabi ήταν πολύ καλύτερος. Και στο Silverstone έχασε η Mercedes, γιατί από εκεί ξεκίνησε η συζήτηση κάποτε. Ναι. Στο δεύτερο Silverstone. Όπου ενώ στο πρώτο Silverstone τερματίζει χωρίς ένα λάστιχο, να μην υπερβάλλουμε. Στο πρώτο Silverstone η Red Bull απλά πέταξε την νίκη μόνη της. Ήθελε να πάρει τον βαθμό του Fastest Lap. Καλά πήγε αυτό. Καλά πήγε αυτό, αλλά δεν μπορούσε να ξέρει Οι ότι. πιο επιτυχημένες στιγμές στην ιστορία της Red Bull. Εντάξει, Πήρε λέει. ένα fastest lap. Ναι, από τη μία να προστατέψουμε τα ελαστικά μας, γιατί είχαν δει ήδη 2-3. Νομίζω και ο Sainz είχε. Ο Sainz και ο χάσει τα Bottas. ελαστικά του. Ο Bottas. Πήγανε σε 2 γύρους. Ναι, ο Raikkonen. Ο Raikkonen είχε φύγει πιο νωρίς, αλλά όχι από ελαστικό. Είχε απλά καρφωθεί σε τείχο. Μήπως είχε κλατάρει η Όχι, ανάρτηση. δεν ξέρω. Σ' άλλο ήταν αυτό, μπερδεύω. Δεν ξέρω, πάντως είχε φύγει και είχε μια ρόδα που κυλούσε πίσω μόνη της. Ναι. Από τις καλύτερες στιγμές πέρυσι. Και ενώ κερδίζει αυτόν τον αγώνα, κάνει το pit, ρε παιδί μου. Εντάξει, μπαίνει ο Bottas να αλλάξει να τερματίσει. Πάει ο Verstappen έχοντας μια διαφορά ασφαλείας από το Leclerc, νομίζω που ήταν πίσω του. Ναι. Μια διαφορά ασφαλείας, κάνει το pit stop για να βάλει φρέσκα ελαστικά να πάρει και τον εξτρά βαθμό. Και με το που βγαίνει από τα pit, Σκάει το λάστιχο του Χάμιλτον. κλατάρει ο Χάμιλτον. Και το θηρίο με 3 λάστιχα. Με 3 λάστιχα και με έναν μπάρμπα από την κορώνη στο ακουστικό του να του φωνάζει 20 δευτερόλεπτα, 15 δευτερόλεπτα, Ναι. 9 δευτερόλεπτα από το Verstappen. Το παλικάρι να προσπαθεί όντως, γιατί ήταν παλικαρίσκο αυτό που έκανε. Όχι. Mercedes. Mercedes λοιπόν. Φέτος απόλυτη κυριαρχία για άλλη μια χρονιά. Άλλη μια χρονιά.
Τα πήρε όλα και έφυγε. Όπως είπαμε και πριν, 15 pole position, 13 νίκες στους 17 αγώνες. Από τις οποίες 15 pole position, βασικά από τις δύο που έχασε, που δεν πήρε μάλλον, η μία ήταν στις μικτές συνθήκες της Τουρκίας Ναι. και η άλλη ήταν στο Μπουντάμπι. Ναι, που ο Verstappen είναι καλύτερος. Να δούμε το head to head. Έχουμε τον Hamilton 11 έναντι 5 στους 16 αγώνες που τρέξανε μαζί με τον Bottas. Οριακό. Στα qualify. Ναι, το πάλεψε και έχουμε 12 με 4 έχει κερδίσει ο Hamilton στους αγώνες. 12 φορές ήταν καλύτερος από τον Bottas. Ο Bottas κέρδισε μόνο 4 φορές. Ο οποίος Bottas πήρε 2 νίκες στη σεζόν και τις ίδιες νίκες που πήρε ο Verstappen. Ναι, λογικό. Απλά εντάξει. Είναι λίγο και ότι η Red Bull έτρεχε με ένα μάξι. Ναι, αυτό είναι αλήθεια. Ο Albon ήταν πάρα πολύ πίσω και δεν ξέρω αν φταίει μόνο ο Albon. Ο Χόρνερ είχε βγει στην αρχή τη σεζόν και έλεγε: Έχουμε 2 αμάξια για να του χτυπήσουμε. Ναι. Δεν λέω ότι ο Χόρνερ λέγε ψέματα. Έκανε promotion. Δεν αμφιβάλλω για τον άνθρωπο, εγώ τον πιστεύω ότι ήταν εισάξια τα αυτοκίνητα, αλλά ο Albon ήταν πάρα πολύ πιο αργός και γι' αυτό έκανε προσπεράσεις από την εξωτερική. Για πες, επειδή έχεις τα χαρτιά εκεί, πώς ήταν τα στατιστικά της Red Bull. Red Bull, πάμε Red Bull. Στα δοκιμαστικά, ο Verstappen οριακά είναι μπροστά από τον Albon με 17-0. Είναι οριακά. Για λίγο. Για λίγο, Το πήρε. ναι. Και στους αγώνες, στους οποίους τερμάτισαν και οι δύο, είναι 16, γιατί νομίζω στον πρώτο δεν τερμάτισαν και οι δύο. Ναι. Είναι στο 12-4. 4 φορές ο Albon κατάφερε να τερματίσει μπροστά από τον. Γιατί 4 φορές δεν κατάφερε να τερματίσει ο Verstappen. Γιατί ναι. Επίσης, στους δύο αγώνες που δεν πήρε η Mercedes και δεν πήρε ο Verstappen, θα ήταν σε θέση να τους πάρει ο Verstappen από τη Mercedes, έτσι, με τα λάθη που έκανε, αλλά δεν ήταν εκεί. Ναι, δεν τερμάτισε κανένα από τους δύο. Γιατί δεν ήταν εκεί απλά. Είχε προβλήματα και δεν ήταν εκεί. Να δούμε λίγο τη Ferrari. Ναι, η Ferrari πήρε 3 πόντιουμ. Πήρε 3 πόντιουμ, να μην το πούνε ούτε του παπά. Πήρε Και 3 ούτε του παπά. πόντιουμ. Πραγματικά δεν ξέρει κανένας πώς και γιατί. Μια πολύ κακή Ferrari νομίζω. Πολύ κακή. Τα 3 πόντιουμ τα πήρε επειδή μάλλον μίλησε η ψυχή της Ferrari. Η φανέλα της Ferrari, η βαριά φανέλα αυτή, το βαρύ σασί της Ferrari. Και κατάφερε και πήρε 3 πόντιουμ. Τα 2 με το Leclerc. Τα 2 του Leclerc νομίζω ήταν η κλασική τακτική, το εγώ μένω εκεί που είμαι, τρακάρουν όλοι που είναι μπροστά από μένα Ναι. και παίρνω πόντιουμ. Ήταν εκεί όμως. Τι να κάνουμε, ήταν εκεί. Ήταν. εκεί. Δηλαδή και στην Αυστρία που φύγανε, η Red Bull φύγανε, ο Hamilton έφυγε για την ποινή Ναι. και όλα αυτά. Και στο Silverstone που σκάγαν τα λάστι, χάσαν τα πυροβολούσες. Ο Leclerc ήταν εκεί και κατάφερε και πήρε 2 τίμια πόντιουμ. Το τρίτο στην Τουρκία ήταν αρκετά καλό του Φέτελ. Ήταν του Leclerc μέχρι τον τελευταίο γύρο. Ναι, όπου έκανε το λάθος στροφή και τον πέρασε και ο Φέτελ και ο Πέρες. Ο Πέρες πρώτα και μετά ο Φέτελ. Πιθανότατα και ο Σάινς που ήταν κοντά. Αν είχε 2 στροφές ακόμα. Αν είχε 2 στροφές ακόμα. Ένα Ναι. εσάκι ήθελε λίγο. Κάτι. Γενικά η Τουρκία νομίζω ήταν ο πιο απρόβλεπτος αγώνας φέτος. Η Τουρκία είχαν κάνει. Κάποιος είχε τη φαϊνή ιδέα να στρώσουν καινούργια άσφαλτο στην πίστα. Ναι. Και ήταν σαν να πατινάρουν στις δοκιμές. Να το και drift. Πηγαίνανε Ναι. με τις πόρτες. Και μάλιστα είχαν κάνει κάτι πάρα πολύ ωραίο οι Τούρκοι, ή και όχι ωραίο, όπου βάλανε το βράδυ, νομίζω πριν τα δοκιμαστικά ή πριν τον αγώνα, νομίζω πριν τα δοκιμαστικά μετά την Παρασκευή. Την Παρασκευή το βράδυ, βάλανε αυτοκίνητα, δηλαδή ανοίξαν τις πόρτες για το λαό και τους είπαν μπείτε μέσα να στρώσετε με λάστιχο. Λες ας πούμε και ένα Toyota να πάρει, θα στρώσει το ίδιο λάστιχο που στρώνει η Φόρμουλα 1, έτσι, είναι επιβατικό τέλος πάντων. Θα τους έβαζαν να κάνουν, ξέρεις, κολύβια και Ναι, οχταράκια μέσα στην πίστα για να στρώσουν ελάστιχο. Και υποτίθεται ότι μπήκαν μέσα για να καθαρίσουν ή να στρώσουν λίγο την πίστα, τα επιβατικά του λαού και μετά έβρεξε. Και είχαμε τα μοναδικά αυτά qualifying. Πήρε pole position ο Stroll. Πήρε pole position ο Stroll. Πήρε pole position ο Stroll. Ζήσαμε και αυτή τη στιγμή. Ο Stroll, κοίτα, εγώ σου έχω ξαναπεί, δεν τον πίστευα όταν ήρθε, γιατί επιβλήθηκε κατά κάποιο τρόπο μέσω του δολαρίου. Okay. Ναι, μέσω του πατέρα του. Μέσω του πατέρα του, πάρα πολύ τίμια. Δεν είναι ο πρώτος. Εν τω μεταξύ, fun fact, οι 3 πιο paid drivers που έχουμε φέτος, Stroll, Latifi και Mazepin, Ναι. το 2018 ήταν όλοι στη Force India. Γιατί και η Ουρλκάλη του μπαμπά Mazepin και η Σοφίνα του μπαμπά Latifi ήταν χορηγοί στην ομάδα που είχε ο μπαμπάς του Stroll. Ήταν δοκιμαστές εννοείς. Όχι, ήταν χορηγοί, οι μπαμπάδες. Όχι.
Ναι. Τα παιδιά δεν ήτανε. Α, δεν ήταν σαν οδηγοί. Οκ. Ο Μαζεπίν παίζει να μην τρέχει καν Φόρμουλα 3 τότε. Ναι, οκ. Αλλά ήταν και. Μήπως ήταν στο πρόγραμμα, ξέρω εγώ, στα. Όχι, απλά. Μπορεί, αν δεν γινόταν όλο αυτό. Αν δεν γινόταν η χρεοκοπία τη τότε Force India που την αγόρασε ο Μπάστρολ, μπορεί να του έβλεπε και αυτού. Ναι. Και την έσωσε ο Πέρες, έτσι. Γιατί ο Πέρες είχε λεφτά, είχε χορηγούς οι οποίοι τον στηρίζουν πάρα πολύ. Και ένα Μεξικό ολόκληρο Πέρες στα πόδια του, είναι η αλήθεια. Ναι, έχει όλο το Μεξικό χορηγούς που τον στηρίζει πάρα πολύ. Και τελικά τον αγώνα της Τουρκίας που είχαμε μείνει τον κέρδισε ο Χάμιλτον. Τον κέρδισε ο Χάμιλτον παλικάρισκια. Η πιο παντελονάτη νίκη που έχει δει ο Χάμιλτον ποτέ. Δηλαδή το πιστεύω. Που έχει κάνει λάθη μέσα στον αγώνα, έχει φύγει από την πίστα, ξαναμπαίνει μέσα, έχει πρόβλημα πρόσκλησης. Ναι, παλεύει, κουράζεται. Ναι. Κάνει λάθη Racing Point που είχε το 1-2 μέχρι μετά το μισό αγώνα. Όπου το λάθος του Stroll είναι λίγο παραπάνω από μισό δικό του λάθος, γιατί τον έχουν καλέσει στα pit νωρίς σχετικά. Και λέει ο ίδιος όχι. Το έχω. Ναι, λες ας πούμε και είναι η οδηγάρα του αιώνα, έτσι, και έχει την εμπειρία, ας πούμε. Τελικά δεν το είχε. Ναι. Και δεν το είχε, τον κράτησαν μέσα και για ένα περίεργο λόγο το δέχτηκε η ομάδα αυτό. Και τον κράτησε μέσα. Δεν μπορώ να φανταστώ γιατί. Δεν ξέρω, ούτε ο μπαμπάς του ήταν αφεντικό. Και γυρίζει μετά, μπαίνει στα pit και απλά εξαφανίζεται από τον αγώνα, έτσι. Είναι κάπου στην 5η, 6η, 7η θέση. Ναι. Κάπου χαμένος. Και έχουμε έναν Χάμιλτον, ο οποίος είναι με τα ενδιάμεσα, έτσι, και προελάβει προς τη νίκη. Και ενώ όλοι αλλάζουν λάθη, αυτός δεν παίρνει να αλλάξει. Ναι, και στο τέλος λέει, εντάξει, τελικά ήταν slick, λέει, στέλνωσε κιόλας η πίστα. Σε ρώτησε γιατί δεν μπήκες να βάλεις slick και είπε, μα τα έκανα slick τα λαστιχά μου, γιατί να μπω να βάλω άλλα. Και τώρα που πούμε για Racing Point, να πούμε και εδώ το head to head. Το head to head, Πέρες Stroll. Εδώ πέρα έχουμε έναν Πέρες, ο οποίος στα qualify έχει 10 εμφανίσεις καλύτερες από τον Stroll έναντι 4. Έχουμε και τον Hulkenberg. Ναι, υπάρχει ο Στους αγώνες που δεν τρέξαν αυτοί μεταξύ τους, γι' αυτό έχουμε τους 14 εδώ. Και στους αγώνες είναι στο 8-5. Εντάξει, σχετικά ωριακό. Το 8-5 ή το 14. Το 8-5. Το 8-5, κοίτα, είναι τίμιο για το Stroll. Αυτή τη φορά μη ηρωνικά ωριακό, όντως. Ναι, όντως είναι τίμιο για το κοντά. Stroll. Είναι τίμιο για το Stroll. Ο οποίος ο Stroll εμένα, ήθελα να το πω και πριν, με έπεισε. Ο Stroll είναι το τελευταίο podium της Williams, Τελικά. να θυμίσουμε. Το τελευταίο podium της Williams. Ιστορική ομάδα μεγάλη, τελευταίο podium Lance Stroll του 2007. Κλαίει το μουστάκι του Νάιτζελ Μάνσελ. Και τελευταία νίκη Παστόρ Μαλντονάντο στην Βαρκελόνη το 12. Μαλντονάντο. Και τελευταίος πρωταθλητής της Williams. Ο Βιλνεύ δεν ήταν. Μεγάλο Ζακ Βιλνεύ το 97. Το μακρινό 97. Μεγάλη ομάδα. Τραγικό. Μεγάλη ομάδα η Williams. Μεγάλη ομάδα, ναι. Που η Κλέρ έλεγε δεν θα πουλήσω ποτέ την ομάδα του πατέρα μου. Και μετά από λίγες εβδομάδες ή έστω λίγους μήνες ανακοινώθηκε ότι η Williams πωλείται. Ναι. Κρατάνε το όνομα. Ευτυχώς κρατάνε και την ιστορία. Τιμητικά. Πιστεύω ότι δεν θα την αλλάξουν. Είναι τεράστια ομάδα η Williams για να την κάνεις μια Spiker ή μια Midland, ας πούμε, ή κάτι Και τέτοιο. την έκανε μόνος του ρε φίλε ο Frank Williams. Δηλαδή. Νομίζω ότι είχε αποσυρθεί όταν άρχισε να κάνει αυτό το bungee jumping η Williams. Ναι, Είχε βάλει. Το πήρε η Claire μετά. Ναι, πήρε η Claire, δεν λέω εντάξει ότι φταίει η Claire, απλά έτυχε να πάνε κάποια πράγματα στραβά, όπως πήγαν και Είναι η Claire ο Μπινότο της Williams. Εντάξει, λίγο βαρύ είναι. Και για τον ένα και για τον άλλον. Ναι, αλλά. Προσπάθησε η Claire. Να γίνει ο Μπινότο. Για Williams που λέγαμε, πάμε λίγο να δούμε τα head to head της Williams. Και αυτά ωριακά που θυμάμαι. Οριακά είναι σίγουρα τα qualify, όπου στα χρονομετρημένα δοκιμαστικά ο Russell είναι στο οριακό 16-0. Καλά πήγε αυτό. Ναι, στους 16 αγώνες που τρέξαν με το ίδιο αυτοκίνητο. Και ο Λατίφι κατάφερε σε από αυτούς τους 16 αγώνες, στους αγώνες, να είναι στους 6 μπροστά. Και στους 10 πίσω από τον Russell. Αλλά είχε περισσότερες 11 θέσεις και αν ο Russell δεν πήγαινε στη Mercedes στο τριήμερο στο Σαχίρ, Θα ήταν από πάνω. θα ήταν από πάνω στο τέλος της βαθμολογίας. 0-0, αλλά σε έχω. Άρα ναι, Ναι. ο καλύτερος από τους δύο. Ναι, ήταν το καλύτερο 0, 0 με τόνο. Αυτό. Θα έπαιρνε ο Λατίφι. Τελικά πήρε κάποιους βαθμούς ο Russell. Να σχολιάσουμε λίγο ο Russell. Να σχολιάσουμε λίγο ο Russell, ναι. Το δράμα του Russell στο Σαχίρ. Να σχολιάσουμε λίγο όλο το Σαχίρ βασικά, γιατί νομίζω Ναι, ότι έχει πολύ ψωμί αυτός ο Έχει αγώνας. πολύ ενδιαφέρον. Ξεκινάει λοιπόν με Leclerc, Verstappen, Perez εκτός. Ναι. Εγώ νόμιζα ότι εγκατέλειψε ο Πέρες. Για πολλή ώρα νόμιζα ότι Όλοι νομίζαμε ότι εγκατέλειψε ο Πέρες. Ναι. Δηλαδή Το έχω ξεχάσει. βγαίνουν εκτός πίστας, οι δύο εγκαταλείπουν εκείνη τη στιγμή, ο Πέρες το σώνει Ο κάπως. οποίος Verstappen, η επαφή είναι με Πέρες
και Leclerc, αν δεν κάνω λάθος. Ναι. Και ο Verstappen προσπαθώντας να αποφύγει την επαφή με Φεύγει στον τοίχο. Γενικά ήταν δύσκολη ημέρα για τον Max. Και είχαμε έναν Russell ο οποίος δίνει πόνο. Ναι, περνάει. Σε ένα αυτοκίνητο που είναι μικρότερο από το. Δεν χωράει το παπούτσι του μέσα. Φορούσε μικρότερο νούμερο παπούτσι για να χωρέσει. Ναι, γιατί ο Χάμιλτον είναι πιο κοντός. Είναι κομματάκι. Είναι πιο petit. Κατάφερε ο Ράσελ να κοντράρει στα ίσια τον Μπότας στα δοκιμαστικά. Ναι, έχασε για πολύ λίγο. Ναι. Και είναι η πρώτη φορά και η μόνη μέχρι σήμερα που έχει χάσει ο Ράσελ στα δοκιμαστικά. Ναι, όντως. Έχει μία ήττα. Και από τον Κούμπιτσα. Και από τον Κούμπιτσα, ναι. Ακόμη και από τον Κούμπιτσα τα είχε πάρει όλα. Όλα, όλα, ναι. Μάλιστα. Εκεί πέρα ξεκινάει ο αγώνας και ο Ράσελ δείχνει ότι Ότι το έχει. ότι έρχομαι, ότι είμαι Ότι εδώ. το έχει σε βαθμό που κάποια στιγμή ο Σάινθ πέρασε τον Μπότας. Ναι. Γιατί ο Μπότας δεν το είχε καθόλου. Ο Μπότας είναι λες και τον ψάχνουν πια ψυχολογικά. Δηλαδή, αν δεν πάρει την πρώτη στροφή, άντε και τη δεύτερη και να είναι μπροστά, λες και παθαίνει κατάθλιψη το παλικάρι. Και έχει κάνει και στην Τουρκία νομίζω, έχει κάνει τραγικά λάθη. Στην Τουρκία σπίναρε 9 φορές. Στο Σαχίρ δεν το πήγε καλά λοιπόν. Στο αρχή καθόλου καλά ο Μπότας. Και ποιος άλλο δεν το πήγε καλά στο Σαχίρ? Ποιος άλλος? Δεν το πήγε καλά στο Σαχίρ. Ο Ράσελ. Η Mercedes ολόκληρη δεν το πήγε καλά στο Σαχίρ. Σαν οργανισμός, παιδιά, που από αρχής, δηλαδή Σαν από το εταιρεία πρώτο δεν πήγε καλά. Απίστευτο. Απίστευτα πράγματα. Ήτανε καταστροφή. Ο Ράσελ, ο οποίος βγαίνει το αυτοκίνητο ασφαλείας, μπαίνουν και τα δύο τα αυτοκίνητα να κάνουν pit stop. Από τον μεγάλο Τζακ Άιτκεν. Ναι, ο οποίος αντικατέστησε τον Ράσελ στη Williams και του χάρισε ένα αυτοκίνητο ασφαλείας που του κατέστρεψε τον αγώνα. Έτσι. Καλά πήγε αυτό. Πήγε πολύ καλά αυτό. Νομίζω ότι θα τον αγαπάει πάρα πολύ. Θα τον περίμενε στη γωνία στο τέλος. Μάλλον. Όπου μπαίνει ο Ράσελ και κάνει την πρώτη κέντα η Mercedes. Του βάζει τα λάστιχα του Μπότας. Κάποια όλα Δεν ξέρουμε Του πότε βάζει- του λένε έχεις λάστιχα του Μπότας. του κάνει ό,τι να είναι. Τον έχει μπερδέψει. Μετά μπαίνει και ο Μπότας από πίσω. Είχε ήδη μπει ο Μπότας, δεν ξαναμπήκε. Ποιος ήταν από πίσω, ήταν που είχαν τρενάκι, ήταν ένας πίσω τον άλλον. Μπαίνει ο Μπότας. Ναι. Αλλάζει. Είναι στα καπάκια από πίσω και περιμένει ο Ράσελ. Και μπαίνει ο Ράσελ, Του βάζουν ό,τι να είναι, ό,τι βρήκαν μπροστά του. Του λέει πάρ' αυτό είναι, πάρ' το, φύγε. ναι, και μετά ξαναμπαίνει ο Μπότας που παίρνει φωτιά. Δεν θυμάσαι που είχε πάρει φωτιά εδώ πίσω, πίσω ρόδα και τη σβήνανε. Όχι. Είναι λόγω ηλικίας, παιδιά. Είχε συγγνώμη. πάρει φωτιά η πίσω ρόδα του Μπότας κάποια στιγμή. Ναι, Και ήταν τον πυροσβεστήρα από πάνω. μάλιστα. Δεν ξέρουμε γιατί, ποτέ δεν μάθαμε Ωραία, γιατί. επικεντρώθηκα πάρα πολύ στο Ράσελ. Τότε σχεδόν έκλαψα, εντάξει, όχι. Και μετά του λένε, έλα Τζόρτζ, ναι, παίζει θέμα στο λάστιχο. Πριν του πούνε το θέμα με το λάστιχο, ο Ράσελ ξαναμαζεύει τα κομμάτια του από τη βλακεία που έχει γίνει. Και κυνηγάει τον Πέρες. Κυνηγάει πρώτα απ' όλα, περνάει τον Μπότας. Ξανά. Λες και δεν του φτάνε. Αρχίζει και παίρνει τις θέσεις. Και φτάνει πίσω από το Πέρες. Και το βλέπουν Δεύτερος. αυτό στην Mercedes και ανακαλύπτουν, καταλαβαίνουν με μια διορατικότητα. Ο Ράσελ δεν κατάλαβε τίποτα ποτέ. Εντάξει, δεν είναι ώρα εικόνα που ένιωσε τα 0,2 PSI στο πίσω λάστιχο που είχε διαφορά, αλλά Αυτό πότε έγινε πάλι. κάποτε παλιά, αλλά το λένε στην ΕΡΤ σε Όντως, κάθε, Μεξικό. σε κάθε μετάδοση το λένε αυτό. Και εκεί που είναι ο Ράσελ και πάει ξανά να τα ξαναμαζέψει για να πάρει την πρώτη νίκη που διψάει να την πάρει, έχει τραβαθεί, του έχουν δώσει μια ευκαιρία. Πάρει το αεροπλάνο και πιλόταρε το. Και αυτός λέει ναι και πάει να πάρει την νίκη. Και τον ενημερώνουν ότι το πίσω λάστιχο, το δεξί, Ναι, ένα από τα πίσω ένα λάστιχα πίσω δεν λάστιχο, έχει αέρα. χάνει. Και Ο του λένε, Ράσελ δεν το κατάλαβε ποτέ. έλα του θα λένε- πει ξανά. Και μπαίνει στα pit και μετά παλεύει απλά για να πάρει βαθμούς. Και παλικάρι. πήρε τελικά. Πήρε. Και νομίζω ξαναπέρασε τον Μπότας. Όχι, δεν το Όχι, είδα. ήταν ο Μπότας μπροστά. Ο Μπότας ήταν έκτος και ο Ράσελ 8ος. Οκ. Και κάνει ταχύτερο γύρο ο Ράσελ, μαζεύει 3 πανταλάκια. Ναι, ναι, ναι. Μετά έχει στην άκρη. Η ένατος μπορεί και ένατος να είναι. Ναι. Πολύ κρίμα. Πέρασε Ένας. τον Κακομοίρη τον Νόρις που δεν του μπαίνει 8η σε όλο τον αγώνα. Τράβηξε και νωρίς πράγματα φέτος. Καλά, ναι. Αλλά πήγε καλά. Θα Πήγε τα καλά. πούμε Αυτό μετά θα το στη δούμε McLaren. μετά. Και κέρδισε ο Πέρες. Νίκη για την Racing Point. Πέρες, από εκεί που δεν το περίμενε, δεν κερδίζει η Mercedes, δεν κερδίζει έναν αγώνα η ο Χάμιλτον, έγινε χαμός, έτσι. Ναι, ναι, ναι. Τον έναν αγώνα τον είχε κάνει αυτός χαμό Εντάξει. Μεγάλος Μότσα. Χάμιλτον. και έλειψε σε έναν αγώνα και έγιναν τα πάντα. Έχουμε τον Πέρες να κερδίζει Ναι, την... από 17ο. Από τελευταίο, ναι, κάποια στιγμή που βγήκαν Μετά όλοι. το spin που έφαγε στον πρώτο γύρο, ξεκινάει τελευταίος, μπαίνει για pit. Αρχίζει μετά να τους περνάει όλους έναν, λες και είναι κόνη. Ο Κον δεύτερος, θα ήθελα να σχολιάσουμε λίγο αυτό. Δεύτερος ο Κον. Πόντιμ στον Οκόν. Εκεί που πάλευε η Ρενό όλη τη χρονιά. Είχαν βάλει στοιχήματα για τατουάζ με τον Pitbull, πώς τον λένε το παλικάρι. Και ο Ρικάρντο. Abitbull.
Το Pitbull. Πολύ συμπαθής. Για κάποιο λόγο δεν ξέρω, το συμπάθησα πάρα πολύ αυτόν τον άνθρωπο. Και εκεί που πάλευαν έστω για ένα πόντιουμ ίσα ίσα οριακά κάτι και τα κατάφερε ο Ρικιάρντο και έφερε 2 πόντιουμ, βρίσκεται ο Κον να παίρνει τη δεύτερη θέση. Όχι απλά τρίτη, ξεπερνάει σε καλύτερο αποτέλεσμα τον Ρικιάρντο. Ναι. Βγαίνει δεύτερος, παρκάρει το αυτοκίνητό του μετά τον αγώνα. Στη θέση του δεύτερου. Στη θέση του δεύτερου, βγαίνει να πανηγυρίσει και πάει ένας μηχανικός εκεί της Ρενό και δεν του δίνει σημασία. Δεν του δίνει καν το χέρι, είναι αυτό που κάνεις έτσι και σε περνάνε από δίπλα. Δεν του δίνει συγχαρητήρια. Ήταν σε φάση ότι πω τώρα έχουμε και αυτό εδώ το ζαβό να πούμε και πρέπει να του πούμε και μπράβο. Τώρα δεν ψήνω να το πούμε. Χάρη και που γέρδισε γενικά, που βγαίνει δεύτερος. Ο Κον πανηγύριζε και μάλιστα σε καλή φάση τον σκουντάει το μηχανικό σε φάση φίλε είμαι και εγώ εδώ, βγήκα δεύτερος, δώσε μου λίγη σημασία. Εγώ έπαθα σοκ εκεί πέρα, το λυπήθηκα τον Οκον, ειλικρινά τον λυπήθηκα έτσι, που δεν του δώσαν σημασία από την ίδια του την ομάδα. Και ανέβηκε στο πόντιουμ βέβαια και ο Ότμαρ Σαφνάουερ, κάπως έτσι τον λένε. Μάλιστα. Που είναι ο team principal, αρχιμηχανικός, κάτι τέτοιο της Racing Point, που ήταν εκεί φίλε από το 2005. Ήταν Jordan, Midland, Spiker, Force India. Πέρασε το παλικάρι, Racing Point, τώρα Aston Martin. Εκεί έχει αλλάξει 15 ονόματα η ομάδα, έχουν φύγει όλοι, αυτός έχει μείνει εκεί. Και σήκωσε και πήρε το τρόπαιο. Που εντωμεταξύ παίζει να το πήρε αυτό το τρόπαιο Δεκέμβριο, τώρα έχουμε Μάρτιο. Παίζει να το έχει ακόμα αγκαλίτσα ρε παιδί. Να κοιμούνται μαζί. Να μην το έχει αφήσει, ναι, να είναι δικό μου. Είναι κομμάτι από το σώμα του πλέον, από τη σάρκα του. Αυτό ήταν το Σαχίρ, πολύ ωραίο αγώνα του Σαχίρ. Γενικότερα όταν γίνεται χαμόλης γίνονται ωραία πράγματα. Και μια και είπαμε για τη νίκη του Πέρες, να πάμε και στην Αλφα Τάουρι που και αυτή είχε μια προσδόκητη νίκη. Στη Μόντσα. Μεγάλη νίκη. Μεγάλη νίκη Γκάσλι. Από το 2008 που είχε πάρει πάλι ο Φέτελ στη Μόντσα. Με το Ρώσο και μάλιστα έλεγε στο Team Radio μετά τη νίκη ο Γκάσλι We did it again. Και μετά λίγο το διόρθωσε και λέει You did it again. Νόμιζε μάλλον ότι ήταν και αυτός στην Τόρο Ρώσο τότε. Εντάξει. Ήταν πνευματικά. Ναι, συμπαθητικότατος. Πολύ καλός. Εγώ το συμπάθησα πάρα πολύ τον Γκάσλι γενικότερα από αυτά που έχω δει. Χάρηκα που κέρδισε. Ήξερες ότι ο Γκάσλι είναι στη διαφήμιση του WoW, του τελευταίου expansion του WoW μέσα. Ναι, παιδιά, ο Γκάσλι είναι κολλημένος gamer, ρε παιδί μου. Παίζει, ναι. Και έχουμε την Κόντρε Γκάσλι Κβιάτ. Με το ίδιο αυτοκίνητο. Εντάξει, ο φίλος μας ο Τορπίλης, ο Κβιάτ. Προσπάθησε. Πρέπει να το δώσουμε αυτό. Το προσπάθησε. Δοκιμαστικά η διαφορά του ήταν 13-4 σε 17 αγώνες. Προσπάθησε. Θέλω να δώσουμε εδώ την προσπάθεια. Ναι. Που ο Κβιάτ. Είχε σκαμπανεβάσματα στη σεζόν η Αλφα Τάουρι, έτσι. Είχε, ναι. Δηλαδή μετά ο Γκάσλι, θυμάμαι μετά τη Μόντσα, στο Μουτζέλο πρέπει να ήταν στα καπάκια. Που βγήκε εκτός. Δεν ήταν κάτω, ναι, δεν πέρασε Q2. Ναι, δεν πέρασε Q2 και βγήκε εκτός. Οι τρεις πρώτοι το podium, Στρόλ, Σάινθ και Γκάσλι, δεν τερμάτισε κανένα στο Μουτζέλο. Και στους αγώνες ο Γκάσλι επικράτησε με 9-8, ωριακό. Τίμιος ο Κβιάτ. Πολύ ωραίο. Κοίτα, είχε και την τέταρτη θέση στην Ήμολα ο Κβιάτ. Τίμιος. Που θα μπορούσε να είχε πάρει και ο Γκάσλι θέση στην Ήμολα, αλλά δυστυχώς πώς το λένε, έφυγε λόγω μηχανικού προβλήματος. Ναι. Που είχε και το υπέροχο κράνος που ήταν τέτοιο στο Σένα. Και υπήρχε και η φοβερή στιγμή στο Μουτζέλο, μιας και το πιάσαμε, να κάνουμε μια μικρή παρένθεση, με αυτή την επανεκκίνηση του Μπότας. Ναι, που τους... Ο οποίος θυμήθηκε, ξέχασε να πατήσει γκάζι μία ή δύο στροφές πιο νωρίς, έτσι, όταν φεύγει το αυτοκίνητο ασφαλείας, και αποφάσισε ότι θα πατήσει γκάζι που θα περάσει τη γραμμή κίνησης. Όταν θέλει αυτός θα πατήσει γκάζι. Ναι. Δικό του είναι το αμάξι, τι θέλει κάνει, το γκάζι είναι δικό του. Θα τους εκπλήξω. Θα το πάω μέχρι τέλος. Δηλαδή θα είναι πίσω ο Χάμιλτον, θα νομίζω ότι θα πατήσω γκάζι νωρίτερα και θα ψαρώσει μία. Θα νομίζω ότι θα πατήσω ξανά γκάζι με το που μπαίνω στην ευθεία. Θα ψαρώσει μια δεύτερη. Θα πάω μέχρι τη γραμμή και από εκεί και πέρα δεν θα ξέρει τι θα κάνω. Και από εκεί και πέρα όλοι πίστευαν ότι μπαίνοντας στην ευθεία. Βέβαια υπήρχε λάθος της πίστας που είχε ανάψει τα πράσινα φανάρια. Καλά, ναι, γενικά. Ότι έχουμε πανεκκίνηση. Υπήρχαν λάθη. Οι από πίσω δεν ξέρουν ότι ο Μπότας ακόμα έχει κάτι άλλο στο μυαλό του, μια φοβερή στρατηγική, η οποία έπιασε. Ο Χάμιλτον δεν τον πέρασε, δεν τον απείλησε καν στην πρώτη στροφή. Όντως, είναι γεγονός. Για ένα περίεργο λόγο. Και έχουμε εκείνη τη στούκα. Ναι, έχουμε αυτή τη στούκα όπου έγινε ένα κορντόν, καμιά 5 αυτοκίνητα. Πολλά. Ξεκίνησε ο Μάγνουσεν, μετά χτύπησε ο Σάιν. Όχι. Νομίζω χτυπήσαν πάνω στον Σάιν. Ο Γκροζάν δεν χτύπησε. Πετάχτηκαν πράγματα. Ο Γκροζάν εγκατέλειψε. Όχι, τερμάτισε.
Τερμάζει ο Γκροζάν εδώ. Τερμάτισε ο Γκροζάν. Παιδιά, Η Χάση είχε ένα μονοθέσιο, τον Γκροζάν που τερμάτισε. Μεγάλο. Όλες οι ομάδες είχαν ένα μονοθέσιο, είναι Ferrari και Mercedes που είχαν δύο. Μπράβο. Και ο Γκροζάν ήταν σε φάση ότι θα μας σκοτώσουνε. Ναι. Το είδε να έρχεται όλο πάνω, μια μπάλα από σίδερο και απελπισία να έρχεται πάνω του. Τρομακτικό, δηλαδή όσες φορές και να το δεις. Τελευταία στιγμή δεν θυμάμαι τώρα ποιο μονοθέσιο είναι που φεύγει και βλέπεις μια ερωτομή ξαφνικά μπροστά σου σταματημένη και έρχεται το παλικάρι από πίσω πα και του δίνει μία. Ναι, τράκαρε ο Μάγνουσεν, ο Σάινθ, μια Αλφα Ρωμαίο τράκαρε. Το κίνη του Τζιοβινάτζη ήταν αυτή. Δεν θυμάμαι. Μία Αλφα Ρωμαίο. Είχε γίνει πολύ χαμός γενικά. Είμαστε προετοιμασμένοι, παιδιά, εννοείται. Έτσι είμαστε επαγγελματίες. Δεν κάνουμε καφενειακή συζήτηση εδώ. Όχι. Είχε γίνει πολύ χαμός εκεί, ναι. Και είχαν φύγει πιο πριν και ο Μαξ με τον Γκασλί. Ναι, στον πρώτο γύρο. Ναι. Στον πρώτο γύρο. Άλλη στούκα εκεί πέρα, μια επαφή. Και είχε χτυπήσει ο Πέρες το Σάινθ και τον είχε στείλει πίσω. Που είχε ξεκινήσει πολύ καλά ο Σάινθ εκεί. Πάμε Αλφα Ρωμαίο. Να δούμε τον αγαπημένο μας Κίμι. Καλή ομάδα. Τι εννοείς? Ζάουμπερ, παλιά. Σαν Ζάουμπερ θυμάμαι το 2001 που είχαν βγει τέταρτη. Με τον Κίμι και τον Χάιφιλ. Ιστορική. Έπιασε τους 500 αγώνες φέτος. Ποιος? Η Ζάουμπερ. Ο Κίμι έχει πιάσει. Όλος ο όμιλος Ζάουμπερ. Ναι. Συμπαθέστατη και η ομάδα και ο Πίτερ Ζάουμπερ. Λείπει ο Πίτερ Ζάουμπερ νομίζω. Δεν υπάρχει αυτή τη στιγμή κάπου να φολοδέρνει. Όχι. Είχε γίνει BMW Ζάουμπερ, ξαναγύρισε σε Ζάουμπερ, ξαναάλλαξε, ξαναήρθε. Ήταν το 18 που ήταν Ζάουμπερ Αλφα Ρωμαίο και το 19 έγινε Αλφα Ρωμαίο Ζάουμπερ. Ναι. Αλλά είναι η ίδια ομάδα. Και τώρα είναι ο ίδιος όμιλος. Δεν άλλαξε τίποτα. Ναι, η ίδια οικογένεια, οι ίδιες αγκαλιές. Εκεί επέστρεψε ο Κίμι Ράικονεν εδώ και 2 χρόνια νομίζω τρέχει. Ναι, το 19. Που πήρε τη θέση στο Λεκλέρ. Και φέτος ήταν με τον Τζιοβινάτσι. Ο Λεκλέρ πήρε θέση του Ράικονεν ή ο Ράικονεν πήρε θέση του Λεκλέρ? Ταυτόχρονα θα πω. Εγώ πιστεύω ότι πρώτα ο Κίμι είπε θέλω να πάω στη Ζάουμπερ και μετά δεν ξέραν ποιο να βάλουν στη Ferrari και λένε έλα μωρέ, να βάλουμε αυτό το παλικάρι το Λεκλέρ, καλός είναι. Το Λεκλέρ τον είχαν στο μυαλό του στη Ferrari. Εντάξει, αλλά. Τον είχαν. Αλλά εννοώ ότι δεν έφεραν πρώτα το Leclerc. Πιστεύω πρώτα έφυγε ο Κίμι. Ναι, πρώτα φάγανε άκυρο από τον Κίμι που δεν ανανέωσε και λέει: εγώ δεν ψήνομαι να συνεχίσω εδώ πέρα, παιδιά. Του είχαν φάει τα σηκώτια του ανθρώπου. Ναι, θα πάω κάπου αλλού, αφού δεν ψήνεστε. Εντάξει, και εγώ δεν ψήνομαι. I don't give a shit. Και ναι, και εκεί είχε τον μεγάλο Τζοβινάτσι. Πήγε τον Τζοβινάτσι, ο οποίος εμένα προσωπικά μου περνάει διάφορος, να σου πω την αλήθεια. Μαζί με τον Λατίφι είναι τα καλά παιδιά. Είναι τυπάδες που ξέρω εγώ. Πολλές πάστες θα κεράσουν. Που αν ήταν σάντουιτς θα ήταν 2 φέτες ψωμί. Με χωρίς τίποτα. Ναι, χωρίς τίποτα. Απλά θα σου έπαιρνε μια φέτα ψωμί, Τζοβινάτσι. Ναι, μου περνάει πάρα πολύ αδιάφορο του Τζοβινάτσι για κάποιο λόγο. Ο οποίος βέβαια στα δοκιμαστικά τον κόντραρε. Και μάλιστα τον κέρδισε με 8-9. Μπράβο τον Τζοβινάτσι. Έτσι. Ήταν ωριακό, αλλά πέρασε μπροστά. Βέβαια στους αγώνες, τα αποτελέσματα των αγώνων, ο Κίμι έχει επικρατήσει με 12-5. Εντάξει, ο Κίμι είναι και παλιός ρε φίλε. Η μισή φόρμουλα είναι ο Κίμι. Ο οποίος έκανε στο Πορτιμάο την καλύτερη εκκίνηση που έχω δει, ξέρω εγώ. Αν όχι ποτέ, τον τελευταίο καιρό. Πάρα πολλά χρόνια. Ναι, σίγουρα. Σε μικτές συνθήκες, ήταν μια φάση που έβρεχε, δεν έβρεχε, ήταν στεγνό, δεν ήταν στεγνό. Ήταν λίγο περίεργο. Γλιστρήσαν πολύ στους πρώτους γύρους. Ο Σάινθ πέρασε πρώτος, πέρασε 2 Mercedes. Ναι. Το ξαναπέρασαν βέβαια Mercedes. Εντάξει, ναι, δεν είπαμε ότι έμεινε εκεί μέχρι το τέλος, αλλά. Αλλά ήταν φοβερό, ναι, το βλέπεις και παθαίνεις ένα μικροκεφαλικό εκεί. Ο Κίμι πέρασε 10 θέσεις, ανέβηκε πάνω από 10 θέσεις. Κέρδισε 10 θέσεις στον πρώτο γύρο που ήταν σε φάση έλα εσύ, επόμενος, next, ok. Και είμαι σίγουρος ότι δεν ενθουσιάστηκε καν. Ναι, απλά. Ήταν άλλη μια μέρα. Άλλη μια Κυριακή. Δεν του κάνει διαφορά. Ή θα πήγαινε στο καφενείο να παίξει μπυρίμπα ή θα έκανε αυτό. Ναι, ή θα πήγαινε στο γιο του να πιει σαμπάνια, ας πούμε. Να πάμε στη Χάς, μιας και το πιάσαμε. Ναι, αφού τώρα. Πάμε στη Χάς. Δεν τους έκανε κουμάντο νομίζω κάποια στιγμή γιατί. Καμία στιγμή δεν τους έκανε κουμάντο. Εντάξει, είναι και οι δύο ιδιαίτερες προσωπικότητες, ρε παιδί μου, και ο Γκροζάν και ο Μάγνουσεν. Και είναι και λίγο επιρρεπείς στις τράκες. Ναι, νομίζω πιο ιδιαίτερη προσωπικότητα Μάγνουσεν. Τα δανέζικά μου είναι λίγο περίεργα. Δεν είναι καλά. Ο Γκροζάν μου φαίνεται πιο ήρεμος χαρακτήρας. Αλλά μέσα στην πίστα είναι και οι δύο. Νομίζω ότι ήταν πιο επικίνδυνοι. Ναι, με διαφορά. Ο Γκροζάν βέβαια έχει κάνει πολλά χρόνια ψυχοθεραπεία. Ναι. Μετά το Βέλγιο του 2012, που ξέρω εγώ, διέλυσε το μισό grid μόνος του, το πήρε μόνος του ρε, και τα πήγε τάπα. Έβγαλε έξω Χάμιλτον, έβγαλε έξω Αλόνσο. Έκοψε. Το Βέλγιο λες που θα μπορούσε να έχει φύγει με τη μύτη πάνω στον Αλόνσο. Που πέρασε από πάνω του. Ναι. Κάποιος περνάει από πάνω του. Ναι, ήταν.
τον Κομπαγιάση έφαγε. Το μισό γκριτ είχε φάει. Τότε σε Williams ήταν. Τα είχε κάνει ρε παιδί μου όλα. Και λέει ναι, ότι ξεκίνησε ψυχοθεραπεία γιατί λέει νόμιζε ότι φταίω εγώ. Αυτός έφταιγε. Νομίζω πολύ δεν θα έχουμε. Όλοι οι οδηγοί έχουν ψυχολογική στήριξη. Ο Γκροζάν λίγο παραπάνω. Η Haas λοιπόν είναι και αυτή μοιρασμένη με 7-8 στους αγώνες στα Qualify που τρέξανε μαζί. Έτσι. 7-8 είναι μπροστά ο Δανός μας. Ο Μάγνουσον, ναι. Δεν ξαναμπαίνω στη Λούμπα. Ναι. Και 7-6 είμαστε στους αγώνες. Γιατί προφανώς ο Γκροζάν δεν τους έτρεξε όλους. Ναι. Αντικαταστάθηκε από τον Πιέτρο Φιντιπάλντι. Ναι. Εγγονό του Έμερσον Φιντιπάλντι. Που είναι ο πέμπτος Φιντιπάλντι που τρέχει στη Φόρμουλα 1. Αυτά με τη Haas. Πάμε να δούμε Ρενό. Δεν θα πούμε για το. Για τη Στούκα. Είχαμε ένα γεγονός, ναι, το οποίο το φάγαμε. Ένα ψηλοασήμαντο γεγονός, ρε παιδί μου. Δεν ήταν κάτι πάρα πολύ σπουδαίο αυτό που συνέβη. Έχουμε ένα τρομακτικό ατύχημα. Έτσι, στο πρώτο Μπαχρέιν. Στο πρώτο Μπαχρέιν, ναι. Όπου πρώτη φορά εγώ είδα αυτοκίνητο να παίρνει φωτιά σε Στούκα. Στη Φόρμουλα 1. Έχει πάρα πολλά χρόνια να συμβεί. Σε Στούκα, ναι. Φωτιά θυμάμαι μόνο του μπαμπά Verstappen. Που είχε πάρει στα πίδα όμως. Θυμάμαι και τον Μάσα να. Έχουν γίνει κι άλλα τέτοια. Στα ναι, αλλά... φωτίτσες μικρές και τέτοια. Όχι, αλλά εντάξει, από ατύχημα να κάνει boom. Τέτοια φωτιά, ναι. Ήταν συγκλονιστικό το ατύχημα. Ήταν. Βλέποντας και τη φωτιά και το αυτοκίνητο να κόβεται. Κόπηκε στη μέση, ναι, το μισό Μάξ έμεινε έξω από την μπαριέρα, το άλλο μισό πέρασε από μέσα. Εγώ τρόμαξα. Βασικά, πώς τη γλίτωσε ο Γκροζάν πραγματικά. Το παλικάρι να είναι καλά, ηρωική προσπάθεια για να βγει. Ναι. Και ηρωική προσπάθεια και ήταν και πάρα πολύ καλά τα μέτρα ασφαλείας φυσικά. Ναι, το Χάλο έκανε τη δουλειά του. Το Χάλο έκανε τη δουλειά του. Η μπανιέρα που λένε μέσα το. Δεν ξέρω. Έχει ένα όνομα αυτό. Ναι. Σε surviving capsule, κάπως έτσι. Ναι, κάπως έτσι. Ναι. Έχει ένα όνομα. Και αυτό δεν έμεινε. Πώς το λένε, ακέραιο, ολόκληρο. Δεν γρατσουνίστηκε καν απ' έξω. Κοίτα, θεωρώ παράδεκτο που κόπηκε στη μέση το αυτοκίνητο. Εντάξει, χάσισε. Ναι. Δηλαδή δεν ξέρω αν ας πούμε μια Mercedes έφευγε με τα ίδια χιλιόμετρα στην ίδια Στούκα, αν θα κοβόταν. Με τον ίδιο τρόπο. Μπορεί να ήταν και καλό που κόπηκε όμως. Για να βγει. Ναι. Λες ότι είχε χώρο από πίσω, ναι, γιατί ήταν. Γιατί αν έμενε μέσα μπορεί να κρεμόταν ρε, και να μην είχε την ελευθερία κινήσεων που θα ήθελε ο Γκροζάν. Ναι. Είναι ένα τρομακτικό ατύχημα στο οποίο νομίζω ότι δεν μπορούσε να επέμβει κάποιος. Ναι, σε καμία περίπτωση. Να πάει κάποιος. Ας πούμε, μόνο ο οδηγός θα μπορούσε να βγει από εκεί. Ναι, γιατί είχε πάρα πολύ. Και με τα μέτρα που έχει, έτσι, με αυτά που φοράει, που είναι αντιπυρικά, πυρήμαχα. Είχε πολύ ζέστη, είχε πολύ φωτιά. Δεν μπορούσαν να περάσουν κανένας εκεί γύρω. Δηλαδή. Εξαιρετική δουλειά του. Ευτυχώς ήταν και το safety car και το medical car κοντά. Και τον έβαλαν μέσα γρήγορα και τον πήγανε νοσοκομεία και τέτοια. Τη γλίτωσε. Ναι. Ήταν πάρα πολύ. Ήταν σοκαριστικό. Και όλοι οι οδηγοί πάθαν σοκ κατευθείαν. Όλοι ρωτήσανε αν είναι καλά το παλικάρι. Δεν υπήρχε κάποιος που εντάξει, μόλις το κάραμε άλλη μια μέρα. Όλοι καταλάβαν ότι αυτό το πράγμα είναι επικίνδυνο. Ήταν πάρα πολύ στο όριο να χάσουμε άνθρωπο πάλι. Έτσι. Ναι, ήταν πολύ κοντά. Δηλαδή το ότι γλίτωσε ο Γκροζάν καταρχάς μας δείχνει το πόσο έχει προχωρήσει η ασφάλεια και τα μέτρα στη Φόρμουλα 1. Πώς έχει εξελιχθεί. Ναι. Δηλαδή. Όχι πολύ, πριν από 5 χρόνια παίζει να μην γλίτωνε αν γινόταν αυτό. Ναι. Σίγουρα πριν το Χάλο. Σίγουρα πριν το Χάλο. Ήταν πολύ επικίνδυνο, πολύ πιο επικίνδυνο. Και επειδή πολλοί λένε για το Χάλο, την πρώτη χρονιά το Χάλο δεν ήταν τόσο καλό. Όταν ήταν στο ΣΠΑ που πέρασε ο Αλόνσο πάνω από το Λεκλέρ. Δεν είχαν Χάλο. Είχαν Χάλο. Από το Λεκλέρ. Ναι. Γιατί δεν το θυμάμαι αυτό, πες μου. ΣΠΑ. Ναι. Ωραία, κάτι γίνεται τώρα, δεν θυμάμαι, κάποιος σηκώνει τον Αλόνσο και περνάει το αμάξι του Αλόνσο πάνω από το Λεκλέρ και φεύγει έξω. Και βλέπεις το Χάλο του Λεκλέρ φανερά τραυματισμένο, ας πούμε, και χτυπημένο. Που έλεγε ο Λεκλέρ στην αρχή: εγώ ήμουν κατά του Χάλο, αλλά μετά από αυτό που έζησα σήμερα πλέον είμαι υπέρ. Σίγουρα βοήθησε πάρα πολύ και το Χάλο. Ευτυχώς που το παλικάρι είναι καλά. Παρένθεση, πήγε IndyCar ο Γκροζάν. Μπράβο τον Γκροζάν. Παρένθεση στην παρένθεση, ζήτησε χορηγία από την Haas και του αρνήθηκαν. Εντάξει. Κοίτα, να σου πω κάτι. Βγήκε ο Haas και είπε: δεν θα δώσω λεφτά για να σκοτωθεί το παλικάρι. Έκανε τέτοια δήλωση. Έτσι, που είναι απαράδεκτο, έτσι. Δεν το κάνεις αυτό. Είναι όντως. Συγγνώμη κιόλας. Βέβαια, αν βάλεις σε ένα λογαριασμό το πόσα τους έχει χρεώσει σπάζοντας αμάξια, μάλλον θα πρέπει να δώσει αυτός χορηγία για τον χρόνο. Και πάλι πες: δεν θέλω να σου δώσω χορηγία, ας πούμε.
τσιγκουνεύομαι ή στα κρατάω από αυτά που μου έχει σπάσει. Μην λες αυτό το πράγμα. Ναι. Είναι απαράδεκτο τώρα, έτσι. Και στο Top Gear έχει κάνει εμφανίσει στο γαλλικό. Ποιος, ο Χάς? Ο Γκροζάν. Στο Metal Gear. Ναι. Ρενό. Πάμε στη Ρενό. Καταρχάς, πριν πάμε στη Ρενό, έρχεται το Αλόνσο στη Ρενό ξανά. Ναι. Αλπίν. Αλπίν, ναι. Θα τα συζητήσουμε μετά στις προβλέψεις για του χρόνου, για τις φετινές τέλος πάντων αυτά. Για πες για τη Ρενό, έχουμε ένα Ρικιάρντο ο οποίος έχει πλέον προσαρμοστεί στο αυτοκίνητο. Γιατί την πρώτη χρονιά είχε θέματα, ειδικά στο πρώτο μισό. Ναι, ήταν και πρώτη χρονιά βέβαια. Και είχε πάει από τον πύραυλο της Red Bull, ας πούμε. Ναι, άλλα φρένα, άλλα. Εντάξει, όχι τόσο πύραυλο της Renault, στο καλό αμάξι. Σε μια Renault η οποία είχε προβλήματα τότε, την πρώτη χρονιά. Αυτή τη χρονιά πήγε αρκετά καλύτερα και η Renault. Ένας Ρικάρντο που είχε οδηγήσει μόνο κινητήρα Renault στη ζωή του, έτσι. Μέχρι φέτος που πάει στη McLaren. Όντως, ναι, έγινε ταυτόχρονα η ναι, κατάσταση. Ναι. Και που αν η McLaren δεν άλλαζε Mercedes φέτος, θα είχε πάλι Renault. Στην Toro Rosso όταν ήταν. Νομίζω. Δεν ξέρω, παίζει. Δεν θυμάμαι αν είχε αλλάξει, αν είχε ακόμα Ferrari. Μόνο αλήθειες εδώ, παιδιά, μόνο αλήθειες. Λες να έχει Ferrari τότε? Δεν είμαι σίγουρος. Είμαστε. Θα το ψάξω και θα σας πω στο επόμενο επεισόδιο το αν το Toro Rosso είχε Ferrari τότε. Ή και όχι. Μπορεί να το αφήσουμε έτσι. Ψάξτε το και εσείς, γκουγκλάρετε και γράψτε. Έχουμε λοιπόν στο head to head ένα Ricciardo στα qualify να είναι 15-2 στους 17 αγώνες. Καλά πήγε αυτό. Τον άφησε και 2 φορές έτσι, λίγο να πάρει. Νέο παιδί είναι, μωρέ. Ναι, και από αυτούς τους αγώνες στους 17, στους 13 ήταν μπροστά από τον Οκόν. 13-4 έχουμε. Ωραίο. Νομίζω εντάξει, λογικό. Ναι. Υπάρχει διαφορά. Ο Ρικάρντο είναι, μπορεί αυτή τη στιγμή τους καλύτερους, αν όχι μετά το Χάμιλτον, ξέρω εγώ, καλύτερος οδηγός στο. Νομίζω ότι έχει potential πρωταθλητή. Και πάμε McLaren. Πάμε στη McLaren. Καλή χρονιά. Πολύ καλή χρονιά. Τρίτη θέση. Μετά από αιώνες. Μετά από το 13, 12. Το 13ο αιώνα ίσως. Ναι, πόντιουμ 2. Θα μπορούσε να έχει και παραπάνω. Ναι. Πολύ ισορροπημένα γενικά το head to head. Head to head στη McLaren έχουμε στις κατατακτήριες 8-8. Για κάποιον λόγο μου βγάζει 16 αγώνες. Ναι. Και στους αγώνες ήταν 8-9. Ο Νόρις οριακά βέβαια. Πιο πολλούς πόντους βέβαια μάζεψε ο Σάινθ. Ναι, γιατί ο Σάινθ είχε περισσότερες εγκαταλείψεις από τον Νόρις, αλλά ο Νόρις είχε ατυχήματα τα οποία δεν οδήγησαν σε εγκατάλειψη. Ναι. Δηλαδή, ας πούμε, στην Ρωσία που πέρασε πάνω από τα συντρίμμια του Σάινθ και έπεσε τελευταίος. Που μετά πάλεψε μέχρι την 10η θέση, αλλά μπήκε ξανά στα πιτ. Ή στην Πορτογαλία που τον τράκαρε ο Στρόλ. Πολύ καλή χρονιά για τη McLaren γενικότερα. Πάρα πολύ καλή. Εκμεταλλεύτηκε βέβαια και την ποινή της Racing Point. Όπου, να σου πω κάτι, Για να πάρει δεν το είναι τόσο τετή. αντικειμενική η ποινή. Γιατί αν η Racing Point δεν είχε πάρει τα κομμάτια από τη Mercedes, δεν θα ήταν στο επίπεδο που ήταν. Σίγουρα, ναι. Οπότε η McLaren και η Renault θα είχαν πολύ παραπάνω πόντους. Σίγουρα. Μπορεί να χτυπάγανε μέχρι και τη Red Bull. Η Ωραία. McLaren σε πόντους. Ναι. Δύσκολα είσαι. Γιατί όμως σκέψω ότι τις Αν έλειπε θέσεις. εντελώς εσύ λες τώρα. Αν έλειπε εντελώς η Racing Αν η Point. Racing Point ήταν εκεί που ήταν το 19, τους πόντους και τις θέσεις που έπαιρνε αυτή τους έπαιρναν η McLaren και η Renault. Ναι. Οπότε διαφορετικό να μοιράζει τους πόντους στα 3 και διαφορετικό τους μοιράζει στα 2. Σίγουρα. Το ότι οι δύο οδηγοί ήταν κοντά είναι και ένας από τους λόγους που βγήκε πάνω από τις άλλες δύο ομάδες. Ναι, ήταν συνέχεια κοντά και δεν είχαν κόντρα μεταξύ τους πολύ. Όχι, Πήγαιναν ναι, καλά. ναι. Πήγαιναν καλά. Καλά. Λίγες φορές έχουμε δει τη Mate, ας πούμε, να είναι καλά και αγαπημένη. Πέρα το πιο επικό bromance στην ιστορία, νομίζω, αυτοί οι δύο τυπάδες. Ναι. Και ακόμα είναι τώρα που είναι ο Κάρλος στη Ferrari που ο Νόρις πηγαίνει και του. Κάνουν για καλή κάνει, πήγαν ναι. και γκολφ και παίξαν γκολφ κάπου. Ναι, ότι είναι φίλοι γενικά. Ναι. Όπως είναι ο Νόρις και με τον Ράσελ και με τον Άλμπον. Είπαμε και για McLaren, πάμε να δούμε, είχαμε ρεκόρ φέτος. Είχαμε αρκετά ρεκόρ που συνέβησαν. Οπότε για πες για τα ρεκόρ. Ρεκόρ, είχαμε πολλά ρεκόρ βέβαια ο Χάμιλτον, έτσι. Πρόπολε σοβαρίζει τον Σουμάχερ, οπότε του χρόνου φέτος Ναι. έχει την ευκαιρία. Σε μια εβδομάδα. Από μια. Καλώς ερχόνται των πραγμάτων από μια εβδομάδα και μετά έχει την ευκαιρία να περάσει τον Σουμάχερ στα πρωταθλήματα. Που όταν είχε πάρει το 7ο Σουμάχερ, δεν πίστευε ότι θα τον αγγίξει κάποιος. Ότι θα τον Όσο τον πλησιάσει. πλησιάσει. Είχαμε τον Χάμιλτον να καταφέρει να έχει ρεκόρ με τα περισσότερα πόντιου με 165. Πολλά πόντια. 165. Άλλοι δεν έχουν 165 αγώνες, ας πούμε. Έχει Και 165 νίκες. πόντου μόνο. Νίκες με 95. Έχει την ευκαιρία να φτάσει σε 100 φέτος. Πιστεύω θα τις φτάσει. Ναι, νομίζω ότι. Θα τις Και κατοστήσει. στου φάσει του πρώτου 5 αγώνε ο παιδί. Ναι, άνετα. Έτσι όπως το πάει και στους 4 πρώτους αγώνες, όχι.
Έχουμε τους περισσότερους συνεχόμενους τερματισμούς στους πόντους του Χάμιλτον, που είναι 48. Ναι, και έχασε, και αν δεν έχανε το Σαχίρ. Το Ζακίρ, και υπάρχει θέμα. Δεν έτρεξε ο Σαχίρ. Έχουν θέμα, δεν ξέρουν ακόμα τι θα μετρήσουν. Δεν το έχουν αυξήσει για να μετρήσουν το Abu Dhabi. Ναι. Έτσι. Αλλά ακόμα δεν ξέρουν τι θα κάνουν με το. Γιατί δεν έτρεξε το Βαλγκάρι. Ναι, δεν είναι ότι έτρεξε και δεν ήταν στους πόντους. Το δεν έτρεξε σημαίνει δεν είναι στους πόντους. Ναι, αλλά δεν ήταν παρόν. Okay. Έτσι. Επίσης ο Χάμιλτον στους πόντους δεν ήταν και στην Γερμανία πέρυσι που μπήκε γιατί τελικά, ακυρώθηκαν ναι. οι Αλφα Ρωμαίο. Λέγαμε και πριν. Περισσότερες νίκες με τον ίδιο κατασκευαστή. Χάμιλτον, 74. 74 νίκες με τη Mercedes, έτσι. Τρομακτικό. Εντάξει, και με τη McLaren είχε, αλλά δεν νομίζω ότι αυτό που έγινε με τη Mercedes. Άλλες 21 του λείπουνε. Εντάξει. Έτσι, από τις 95 τις 74 έχει κάνει με τη Mercedes, έτσι. Έχουμε τη Mercedes, η μόνη ομάδα που έχει καταφέρει 7 συνεχόμενα πρωταθλήματα. Έχουμε ένα πολύ ηλίθιο ρεκόρ. Την Mercedes να έχει κάνει το ρεκόρ με τους περισσότερους αγώνες στους οποίους ήταν μπροστά έστω για ένα γύρο. Συνεχόμενους όμως. Έτσι. Οι οποίοι είναι 39 συνεχόμενοι αγώνες, στους οποίους βρέθηκε έστω και για λίγο, για ένα γύρο μπροστά. Έτσι. Να είναι πρώτη. Έχουμε τον Πέρες, ο οποίος έσπασε ένα φοβερό ρεκόρ, τις περισσότερες κινήσεις, περισσότερες συμμετοχές, μέχρι να φτάσει στην πρώτη του νίκη. Έκανε 190 αγώνες. Ποτέ δεν είναι αργά. Ποτέ δεν είναι αργά, παιδιά. Δεν είναι καν 200, έτσι. Δεν είναι καν 200. Προσπάθησε. Ναι, ήταν πάρα πολύ κοντά, αλλά δεν το έκανε η μοίρα το χατήρι. Όπως το έχει κάνει το χατήρι στο Χούλκεμπεργκ. Που ήταν πολλά κομμάτια και δέσανε για να μην πάρει πόντουμ ποτέ αυτό το παλικάρι. Έτσι. Και έχουμε βέβαια τον Legend, τον Thriller, έτσι, τον Iceman. Με 229 Grand Prix. 329 Grand Prix. 329 Grand Prix. Που είχε ξεπεράσει τον Μπαρικέλο, νομίζω. Τον προηγούμενο. Το ρεκόρ, ναι. Νομίζω, ναι. Ή και όχι, δεν ξέρω. Νομίζω ήταν ο Μπαρικέλο. Και έχουμε 7 podium. Verstappen, Hamilton, Bottas. Αυτοί οι τρεις μοιράστηκαν φέτος 7 podium. Βαρεθήκαμε να τους βλέπουμε μαζί. Σχεδόν τα μισά podium. Και έχουμε τον Hamilton να κάνει τον καλύτερο γύρο ever. Έτσι. Σε αγώνα. Όχι. Ήταν σε δοκιμαστικά. Ναι. Ήταν δοκιμαστικά. Το ταχύτερο γύρο. Ναι, ταχύτερος γύρος, δηλαδή με μεγαλύτερη μέση ταχύτητα, τα οποία ήταν τα 264 χιλιόμετρα με ένα 18,887 στη Μόντσα. Που ήταν η pole position. Πάρα πολύ. Ο ταχύτερος γύρος έσπασε το ρεκόρ του Μοντόγια. Μπράβο, Λούις. Μπράβο τον Λούις. Ζωή να έχει το παλικάρι, να τον βλέπουμε να χαιρόμαστε το άθλημα. Να τα εκατοστήσει τις νίκες του. Θα κατοστήσει τις νίκες του πιθανότατα, πάρα πολύ πιθανόν. Εντάξει, είναι εξαιρετικός έτσι. Όπως είπε και ο Φέτελ, είναι ο καλύτερος στη γενιά μας. Ναι. Αυτή τη στιγμή, όντως αυτά που βλέπουμε είναι ο καλύτερος. Που είναι μεγαλύτερος από το Φέτελ. Πόσο μεγαλύτερος? 2 χρόνια. Εντάξει, δεν είναι τώρα και μια πενταετία, ας πούμε. Αλλά φαίνεται σαν να ξέρω εγώ ανιψιός του, γιατί ο Φέτελ έχει κάνει καράφλα ενώ αυτός που έχει βάλει τα μπουκλάκια. Ο Φέτελ έχει κάνει μια κάρα. Καλώς ήρθες, πρώτα απ' όλα, αδερφός, έτσι. Η οποία δεν φάνηκε όμως στις δοκιμές. Γιατί έχει το κράνος, ρε φίλε. Ρε φίλε, το έβγαλε το κράνος. Και τον υπόλοιπο γύρο είναι με καπέλο. Δεν τον είδαμε. Έλειπε αυτή η καράφλα. Λέει ότι την έβαλαν με Photoshop. Δεν ξέρω τι έγινε. Λες να κάνει sandbagging στα μαλλιά του. Ελπίζω αυτή την καράφλα να την ξαναδούμε. Έτσι. Κάποια στιγμή ένα καραφλός οδηγός να πάρει και νίκη. Θα πάρει πόντιουμ. Να πάρει πόντιουμ και νίκη θέλουμε. Έπαιρνε ο Χάμιλτον τον πρώτο καιρό. 66 ρίσμα δεν ήταν καράφλα. Είχε ρε παιδί μου. Η θωρά του χρόνου, ας πούμε, και τη ζωή. Η σοφία της ζωής. Απλά πηγαίνει ο Χάμιλτον και ρουφάει τα μαλλιά από τον Φέτελ. Είναι... Ο Χάμιλτον έχει κάνει κοτσιδάκια. Ναι, όσο χάνει μαλλιά ο Φέτελ παίρνει ο Χάμιλτον. Ναι. Λοιπόν, πάμε λίγο να το κάνουμε. Περίμενα να κάνω τέτοιο. Ναι. Πάμε τώρα. Είσαι έτοιμος? Ναι. Ωραία. Πάμε να δούμε τι περιμένουμε φέτος, Πιέρο. Τη χρονιά που μας έρχεται. Mercedes με το ίδιο δίδυμο. Hamilton Bottas. Δεν νομίζω ότι περιμένεις κάτι διαφορετικό από αυτό που έχεις δει. Κοίταξε να δεις. Είπανε στις δοκιμές είμαστε πιο αργοί από τη Red Bull. Ωραία, εντάξει. Θα πάρουν το πρωτάθλημα από τον Ιούνιο. Ωραία. Το ξέρουμε. Αν δεν το πάρουν από τον Απρίλιο. Ναι. Τον υπόλοιπο χρόνο απλά θα τους βλέπουμε να κάνουν κύκλους μόνοι τους. Ναι. Ή και όχι, ελπίζω να βλέπουμε λίγο πιο πίσω. Με δείχνει ο σκηνοθέτης να μας δείχνει την εκκίνηση και στο τέλος παίρνει την καρό σημαία ο Χάμιλτον. Αυτά. Νομίζω ότι θα έχουμε μία από τα ίδια όσον αφορά τη δυναμική της Mercedes σε σχέση με τους υπόλοιπους. Ναι, και εγώ δεν πιστεύω. Εκτός και αν αυτή η αδιαλλαγή στο πάτωμα τους επηρεάσει τόσο πολύ που είχε δύναμη στο πάτωμα. Δηλαδή έπαιρνε
Είπε, ναι, αλλά... πλεονέκτημα από το πάτωμα η Mercedes. Εντάξει, επίσης έδειξε να έχουν κάποια προβλήματα στο κυβότιο. Που τα είχε και η Aston Martin. Θα τα λύσουν, δεν νομίζω. Που Mercedes. προμηθεύεται κυβότιο, αλλά. Ναι, αυτό δεν νομίζω ότι θα είναι Νομίζω κάτι που θα δεν είναι λύνεται. το θέμα. Δηλαδή θα πάνε στον Μπαχρέιν μεθαύριο και θα είναι πετάνε. Μάλλον. Έχουμε Red Bull με Verstappen Perez. Νέος teammate για τον Verstappen. Κοίτα, δυνατούς είδα και τους δύο στο τριήμερο των δοκιμών. Δεν ξέρω πώς θα πάει. Πόση πίεση πιστεύεις ότι μπορεί να βάλει ο Perez στο Verstappen? Εξαρτάται πόση πίεση θα τον αφήσουν να βάλει, εγώ πιστεύω. Ναι. Ότι θα είναι λίγο. Ότι θεωρώ ότι ο Πέρες δεν είναι τόσο καλό οδηγός στο Ρικάρντο, αλλά πιστεύω ότι θα είναι στην ίδια δυναμική που είχαν το 18. Πιστεύεις ότι υπάρχει περίπτωση να μην έχουν ίδιες δυναμικότητες μονοθέσιο Verstappen Perez? Θα μπορούσε. Δεν ξέρω. Δεν θέλω να πω τέτοια κακή έρευνα. Άσχετα με τον πιστεύω ή όχι. Δεν νομίζω ότι θα το αφήσει αυτό ο Perez. Δηλαδή δεν είναι 20 χρονών άνθρωπος, έτσι. Επίσης δεν ξέρω αν θα δούμε τράκα μεταξύ τους. Γιατί ο Πέρες γενικά δεν τα αφήνει αυτά. Τρακά. Δηλαδή, αν κυνηγήσει τον Verstappen και ο Verstappen. Γιατί εντάξει τώρα, με βλέπω τα κλείσει τελευταία, την πόρτα, τα ναι. τελευταία 2 χρόνια που έχει ηρεμήσει. Ο Verstappen παλιά ήταν συγκρουόμενος full. Ναι, ναι. Άμα. Και στην Αυστρία είχαν θέμα με τον Leclerc. Ναι, Πρόπερση. το 19, ναι. Που είπε ο Leclerc, άμα είναι να παίξουμε έτσι, παιδιά, εγώ μπορώ. Ναι, δεν μετά έχω θέμα. τον πέταξε αυτός έξω στο Και το Silverstone, έκανε ναι. μετά από λίγο καιρό. Οπότε, επειδή και ο Πέρες γενικά είναι τέτοιο τσαμπουκάς και οδηγάει και ο Verstappen, μπορεί να τους δούμε να τρακάρουν αν δεν έχουν πολύ ξεκάθαρα orders. Ναι, έχουν μεγάλο εγωισμό. Εντάξει, ο Verstappen έχει τεράστιο εγωισμό, αλλά και ο Perez έχει εγωισμό και νομίζω ότι θα τον κοντράρει, ελπίζω τουλάχιστον, να τον κοντράρει στα ίσια. Δηλαδή τον κακομοίρη τον Οκόν τον έχει καρφώσει 3 φορές τον τοίχο. Εντάξει, και ο Verstappen. Ναι. Γενικά Εκτός ο πίστας. Οκόν της έχει φάει λίγο από όλους. Έχουμε McLaren με τον αγαπημένο μου Ρικάρντο, τον αλτερεβό, μαζί με Norris. Είναι μια κομμωδία μόνη τους, έτσι. Καλά, ναι. Είναι πολύ, πολύ αγαπημένοι, ρε παιδί μου, Θα πιλότοι περάσουμε και... πολύ καλά. Κοίτα, πιστεύω δεν θα έχουμε τον bromance που είχε με το Sainz ο Norris, γιατί... Μπορεί να το χτίσουν σιγά σιγά. Μπορεί, ρε παιδί μου, ναι, δεν λέω ότι θα είναι στα μαχαίρια έτσι. Πιστεύω ότι θα πηγαίνουν καλά και μέσα στην πίστα και έξω από την πίστα. Πιστεύεις ότι η καρδιά του Norris έχει θέση μόνο για έναν? Ναι, πιστεύω ότι η καρδιά του Norris, ρε παιδί μου... Ότι γράφει κάτω από το κάθισμα Carlos in Lando best friends forever, κάτι τέτοιο. Είμαι σίγουρος. Γύρνα πίσω, ξέρω, για στο Με τηλέφωνο. καρδούλες, ναι. Λοιπόν, Και Ρικάρντο. πιστεύω ότι ελπίζω πολύ. έχουν καλό μονοθέσιο και αυτή η πατέντα με το διαχύτη και το τέτοιο μπορεί να προχωρήσει καλά. Ναι. Θα δούμε. Θα δείξει. Ελπίδες για καλές εμφανίσεις και ελπίδες και για νίκη. Θα πω, θα ρισκάρω να πω. Ελπίδες για νίκη είναι αν σκοντάψει η Mercedes. Ναι. Τη Red Bull μπορεί να την κοντράρει σε μια καλή Ίσως, μέρα. σε μια καλή μέρα με ελάχιστα προβλήματα της Red Bull. Εντάξει, δεν είπαμε να τρέχουν με 2 ρόδες, αλλά με Ναι, ελάχιστα προβλήματα νομίζω μπορεί να Αυτό τον ή κοντράρει. με κάποιο λάθος με κάποιο οδηγού της Red Bull. Πιστεύω ότι μπορεί ο Ρικάρντο και ο Norris να κυνηγήσουν. Κατά καιρούς θα είναι κοντά, πιστεύω. Ferrari. Το μότο της Ferrari φέτος είναι το πάμε να πάρουμε το 22. Δηλαδή, φέτος η Ferrari έχει στόχο του χρόνου. Ναι, ναι. Εξαιρετική κατάσταση. Καλά θα πάει αυτό. Εντάξει, είναι πολύ κρίμα τώρα που τη βλέπεις τη Ferrari εκεί πέρα. Τη βλέπεις 10, 13, 14 ας πούμε. Ναι, και οι οδηγοί είναι καλοί, ρε παιδί μου. Και ο Sainz και ο Leclerc. Πολύ Είναι δυνατό. καλοί οδηγοί. Θυμάμαι και τον Μπάτον Αλόνσο στη McLaren, εξαιρετικό δίδυμο. Aston Martin, αλλάζει η ομάδα. Φεύγει εκείνη η ομάδα η χωρίς προσωπικότητα, η μόνη προσωπικότητα της Racing Point. Νομίζω ότι ήταν το χρώμα, το πέντε του χορηγού. Πιστεύω Aston Martin. ότι θα πάνε καλά. Όμορφο. Ωραίο, Max, το πράσινο με το ροζ είναι ωραίο. Στην αρχή δεν μ' άρεσε, αλλά έτσι όπως το είδα και στην πίστα μέσα, όμορφο. Ο Φέτελ, αν δεν έχει πάει εκεί για τελευταία ένσημο για αγροτικό, Δεν μπορεί νομίζω. μπορεί να το κυνηγήσει, ρε Δεν παιδί μου. νομίζω. Νομίζω ότι σίγουρα τον έχει πάρει ο μπαμπάς Στρολ για να δώσει εμπειρία στο γιο Στρολ. Ναι, σίγουρα. Έτσι, να τον συμβουλέψει κτλ. Δηλαδή θα είναι λίγο ό,τι ήταν ο Σουμάχη για τον Ρόσμπεργκ κάποτε στη Mercedes, Ναι. κάπου το 10. Ναι. Κάτι τέτοιο. Θα έχει και αυτό το ρόλο, αλλά νομίζω ότι θα την πάρει την πρόκληση ο Φέτελ. Δεν θα είναι τουρίστας. Πέρσι ήταν τουρίστας, έτσι. Καλά, ναι. Ήταν ένας τουρίστας. Αλπίν. Περίμενε μισό λεπτό πριν. Να κουνήσω αυτό για να δω τι μου λέει. Θες να πούμε κάτι άλλο για την Aston Martin? Όχι. Είμαστε κομπλέ. Αλπίν. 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 Όμορφο επίσης. Έχεις δει που έχει πολύ χοντρό πίσω φτερό. Το Shark. Το Shark Fin, ναι. Ναι. Είναι απίστευτα χοντρό. Χοντρό. Είναι μπαμπάτσικο, ρε Η παιδί μου. δουλειά έτσι. του δεν είναι να σχίζει τον αέρα και να πετάει. Ναι, αλλά έχουν θέμα με τους κινητήρες και με αυτά. Και είναι έτσι λίγο μπαλκι. Αλόνσο Οκόν, επιστροφή Αλόνσο, μεγάλη επιστροφή. Μεγάλη επιστροφή. Επιστροφή πρωταθλητή. Ναι. Εντάξει, πιστεύω ότι θα είναι εκεί που ήταν και πέρυσι η Ρενό. Δεν θα ανέβει, δεν θα κατέβει. Τέταρτη, πέμπτη θέση. Θα έχουμε ωραίες μάχες με McLaren, Aston Martin και Alpine πιστεύω.
Μπορεί και Αλφα Τάουρι και Ferrari. Ναι. Δηλαδή Θα ότι είναι και ωραία όλο και στο το μάτι. midfield, ας πούμε, θα είναι. Ναι, και θα είναι ωραίο και στο μάτι αυτό. Έχουμε Αλφα Τάουρι με ανάποδα χρώματα από ό,τι πέρσι. Ναι, είναι Άλλαξε πάρα πολύ, τα μέσα έξω σαν να λέμε. το αρνητικό. Ναι, ακριβώς. Όμορφο κι αυτό. Κάτι πάθανε φέτος και βγάλανε όμορφα μονοθέσια. Επίσης, έχει προσέξει ότι η Αλφα Τάουρι δεν έχει κανέναν άλλο χορηγό. Είναι μόνο Αλφα Τάουρι, Σε όλο το αμάξι δεν έχει. Είναι ο Ταύρος, ναι. Ούτε η Red Bull έχει άλλο χορηγό. Γκασλί, Τσουνόντα. Γκασλί Τσουνόντα. Κοίτα, καταρχάς θέλω να το πω εδώ στην κάμερα. Σκουντερία Αλφα Τάουρι, μεγαλύτερη ιταλική ομάδα 2021. Εγώ πιστεύω Προκαλείς. θα βγει πάνω από τη Ferrari. Προκαλείς. Εντάξει, άμα δεν βγει, μπορείτε να δείτε στο τέλος της σεζόν να μου πείτε έλεγες μαλακίες. Θα μαζευτούν οι τυφώζοι από έξω με πυρσούς. Βγες έξω, ρε! Πιστεύω ναι, θα έχει καλή σεζόν, καλύτερα από την περσινή. Ωραία, γιατί και ο κινητήρας Honda φαίνεται να έχει φτιάξει. Αν λύσουν λίγο τα προβλήματα αξιοπιστίας. Δεν έχουν πρώτα απ' όλα τον Κβιάτ που θα έφευγε στους μισούς αγώνες έξω. Εντάξει. Ναι. Συγγνώμη, αγόρι. Ο Τσουνόντα φαίνεται καλός οδηγός. Δηλαδή. Τσουνόντα τελευταία μέρα χειμερινών έκανε κάτι μαγείες. Εντάξει, ανοίγει και τον DRS 100 μέτρα πιο πίσω βέβαια. Εντάξει, είχε και τα super slick, super soft, Ναι, υπερ τέλεια τα ελαστικά. τα ό,τι κόκκινα, καλύτερο. τα βαθύ κόκκινο. Ναι, οκ, αλλά έδειξε. Έτσι. Ναι, και ο Γκασλί πιστεύω ότι απλά κρατήθηκε λίγο πιο πίσω. Δεν είναι ότι δεν ήταν καλός στις δοκιμές. Εντάξει, δεν είναι ότι δεν είναι καλό. Εγώ τον Γκασλί τον πιστεύω και πιστεύω ότι θα έχουν. Ότι κάποια στιγμή θα αρχίσει ο Ιαπωνέζος και θα τον κοντράρει πολύ στα ίσια. Πιστεύω ότι έχει potential πολύ δυνατό ο Ιαπωνέζος. Ναι, δεν είναι κακός οδηγός. Και ελπίζω να έχει βασικά γιατί έχουμε πάρα πολλά χρόνια να δούμε μη Ευρωπαίο πρωταθλητή. Εν τω μεταξύ, από τον Μπρόστ και μετά, ωραία, όλοι οι πρωταθλητές είναι οι Γερμανοί, οι Άγγλοι, οι Φιλανδοί ή ο Αλόνσο. Πάμε Αλφα Ρωμαίο. Ραϊκόν Τζοβινάτης πάλι. Πίστευω ότι έγινε πέρυσι απλά λίγο καλύτερα. Λίγο καλύτερα για ποιον από τους δύο. Και για τους δύο. Α, ενώ σαν Σαν ομάδα. Οκ, ναι. Ότι δεν θα είναι αυτό το 8 πόντους που είχαν πέρυσι. Πέρυσι είχαν 4-4 με πόντους. Ήταν πάρα Ναι. πολύ. Αυτό πιστεύω ότι θα είναι λίγο πιο πάνω. Πέρυσι ήταν πολύ χάλι. Νομίζω ότι θα κλείσουν. Για κάποιο λόγο δεν ξέρω. Μέσα στο μυαλό μου φαντάζομαι ότι θα κλείσουν κάποιες διαφορές. Νομίζω ότι οι Williams πολλές φορές θα είναι καλύτερη από τη Haas. Αυτό είναι άλλη συζήτηση. Αλλά πιστεύω ότι όλοι οι υπόλοιποι πέρα από Mercedes, Red Bull, έτσι, από McLaren έως και Alfa Romeo, κάποιες φορές θα παίξουν όλοι αυτοί ανάμεικτα ξύλο. Μακάρι να το δούμε αυτό. Προφανώς και μακάρι και δεν θα είναι τραγικές οι διαφορές στους χρόνους, νομίζω. Αυτό πιστεύω ότι ο Raikkonen θα είναι και πάλι καλύτερος και πιο πάνω, αλλά όχι τραγικά πολύ και. Και στα 80 του Raikkonen θα είναι καλύτερος από οποιονδήποτε, ας πούμε. Καλά, ναι. Αν θέλει. Πιστεύω θα είναι κάπου ανάμεσα στο 19 και στο 20 η Alfa Romeo. Που το 19 κάποια στιγμή κόντρα το Vettel ο Raikkonen με Ferrari. Και πέρσι κάποιες φορές. Εντάξει, ναι, αλλά πέρυσι ήταν η Ferrari αυτή που ήταν. Ναι. Οπότε ναι, πιστεύω ότι θα είναι κάπου ενδιάμεσα. Η Haas πιστεύω ότι είναι η πιο ιδιαίτερη ομάδα φέτος. Κυρίως γιατί δεν έχει αλλάξει τίποτα από πέρυσι, μόνο χρώμα. Τεράστια αλλαγή. Μια αμερικάνικη ομάδα με τη ρωσική σημαία, με τη σημαία της Ρωσίας, η οποία απαγορεύεται. Και Γερμανό οδηγό. Και ένα Γερμανό οδηγό, ο οποίος έχει φέρει ένα όνομα βαρύ σαν ιστορία. Ναι, η σημαία της Ρωσίας απαγορεύεται γιατί είχε γίνει κάτι με το ντόπινγκ. Ναι, στο Στίβο, τι σχέση έχει η Φόρμουλα 1, δεν καταλαβαίνω. Νομίζω ότι έφαγαν απαγόρευση όλα τα αθλήματα. Από τον πλανήτη, δηλαδή, αν θέλει ας πούμε, η Ρωσία να στείλει στο φεγγάρι μια αποστολή, θα τη σβήσουν τη σημαία. Ναι, αλλά δεν θα έχουν ρώσικη σημαία. Το δίδυμο πιστεύω ότι εντάξει, έχει να δείξει πράγματα. Δίδυμο που έρχεται κατευθείαν με φρεσκάτα από τη Φόρμουλα 2. Ο ένας είναι πρωταθλητής. Και ο Μαζεπίν ήταν τέταρτο ή πέμπτος. Δεν ξέρω, δεν το παρακολουθήσα όλο. Έχουμε Μίκαλ Σουμάχερ. Όχι, δεν έχουμε. Μικ Σουμάχερ. Έχουμε τον άλλο σου. Έχουμε Μίκαλ Σουμάχερ στην καρδιά μας όλοι. Μικ Σουμάχερ που έχει δείξει πολύ καλά δείγματα γενικά ο Μικ Σουμάχερ. Ναι. Φόρμουλα 2 εντάξει, δεν είναι και εύκολο να την πάρει. Ένα ενιαίο είναι δύσκολο. Όχι, ναι. Και είχε και ατυχία στην αρχή. Κάποια στιγμή έσκασε ο πυροσβεστήρα, α πούμε, στο αμάξι και έχασε θέση. Έχω την εντύπωση ότι δεν πήρε pole position στη Φόρμουλα 2. Μπορεί. Είχε πολλές ατυχίες ο Μικ πάντως, παρόλο που κέρδισε το πρωτάθλημα. Ναι. Τώρα ο Μαζεπίν είναι λίγο. Εντάξει, ιδιαίτερη περίπτωση οδηγού. Δεν χαίρομαι ιδιαίτερα. Δεν χαίρομαι. Ας πούμε, εμένα μου θυμίζει πολύ Verstappen στην αρχή ο Μαζεπίν. Εμένα μου θυμίζει λίγο πολύ Stroll στην αρχή που είχα πρόβλημα με το Stroll. Αλλά ο Stroll εμένα σου λέω και το είπα και πριν με κέρδισε. Όχι, Verstappen εννοώ από την προοπτική ότι είναι πολύ επιθετικός. Μέσα στην πίστα. Έξω από την πίστα, εντάξει. Και έξω από την πίστα πολύ επιθετικός. Πίστα, ναι, δεν είναι ότι. Θεωρώ ότι ο Μαζεπίν θα. Δεν ξέρω τώρα, εντάξει, δεν είναι και το ανταγωνιστικό μονοθέσιο που θα μας δείξει το ταλέντο του. Πιστεύω ότι θα είναι χάλια η Haas.
Ναι, θα είναι πολύ αργή και πραγματικά μπορεί να βγάλουμε μια εικόνα για αυτού του δύο η οποία δεν θα είναι σωστή καθόλου. Ναι. Πιστεύω ότι έχει potential η Haas φέτος να πάρει και λιγότερους βαθμούς από την περσινή Αλφα Ρωμαίο. Να βγει πρώτη-τελευταία ή τελευταία με. Καλά, και φέτος 4 πήρε. Πήρε όμως. Αλλά δεν πάρει καθόλου. Μπορεί. Επειδή είναι και οι δύο rookies, μπορεί. Όχι επειδή είναι rookies, το αυτοκίνητο. Δηλαδή και ένας rookie όταν κάποια στιγμή θα προσαρμοστεί πολύ καλά με στα αυτοκίνητα. Λοιπόν, έτσι η Haas δεν τη βλέπω τη Haas να την βγάζει και δεν τη βλέπω τη Haas να μένει και για πολλά χρόνια. Ακόμα. Δεν ξέρω. Να την παλεύει οικονομικά. Μπορεί, πολλοί μιλάνε για εξαγορά από τη Ford. Μακάρι να δούμε Ford. Να πιστέψει η Ford ως αμερικάνικη εταιρεία με Και τη μια Haas. δυνατή αμερικάνικη εταιρεία νομίζω θα πρέπει να ανοίξει. Και κλείνουμε με Williams. Ο Russell είπε ότι περιμένουμε γιογιό. Πότε τα πάνω μας, πότε τα κάτω μας. Κοίτα, εγώ θα σου πω, έχω αγοράσει μετοχές Williams. Παρακαλώ. Έχω αγοράσει μετοχές της ομάδας. Στο manager, Στο χρηματιστήριο. στην πραγματικότητα. Ναι. Είσαι μέτοχος Williams. Έχω δώσει λεφτά, ναι. Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Είμαστε εδώ σε απευθεία σύνδεση με τον Πιέρο Πατουκιά. Ο Πιέρο Πατουκιάς είναι μεγαλομέτωχος, είστε. Έχω και μία μετοχή. Μάλιστα. Πόσα έδωσες για να πάρεις μία μετοχή, ας πούμε, άραγε. 12 ευρώ. Αλήθεια. Κάπου τότε τόσο έκανε. Αλήθεια. Και έχουν κάνει και δύο, μου έχουν δώσει δύο μερίσματα. Μου έχουν δώσει 60 λεπτά συνολικά. Αλήθεια. Ναι, Έλα. κάναν μέρισμα split. Περίμενε, τώρα που πουλήθηκε. Μετά που πουλήθηκε την αγόρισα. Α, έχασες μεγάλη ευκαιρία. Όχι, ρε. Στα πολύ low της. Τότε ήταν το πολύ low της. Πιο low από πριν. Όταν πουλήθηκε, Ναι. την βγάλαν από το χρηματιστήριο της Stuttgart, δεν ξέρω ποιο σε χρηματιστήριο που ήταν, και είχε πέσει η τιμή και γάματα. Πες να ήταν πιο φθηνή Williams. Νομίζω είναι πιο ακριβό το αυτοκίνητο. Η μινιατούρα της Williams είναι πιο Από ακριβό τη από μετοχή. τη μετοχή. Ναι. Γι' αυτό αγόρασα μετοχές τότε. Έχουμε μαζί μας έναν μέτοχο της Williams και οπαδό της McLaren. Γιατί η Williams πάει χάλια, μαντέψτε. Πιστεύω ότι μπορεί να την κοντράρει τη Haas και να την περάσει. Και εγώ το πιστεύω. Έχει το Russell που είναι καλό οδηγό. Ράσελ είναι εξαιρετικός έτσι, ακόμα και με αυτό το κάρο, συγγνώμη. Ναι, όχι. Αλλά έχει δείξει παπάδες στο παλικάρι. Έχει το Λατίφι που είναι ο Λατίφι. Εντάξει. Οκ. Φίλε, είναι από του πέραν λίγο απαρατήρητοι. Είναι το πορτοκαλί. Ναι, είναι το πορτοκαλί. Είναι το πορτοκαλί. Κρίμα, αλλά ναι. Πάμε να βάλουμε, θέλεις να κάνουμε προβλέψεις. Head Ναι. to head. Ναι. Λοιπόν, Mercedes Bottas, αρχίσουμε τα δύσκολα. Εδώ σε θέλω. Θα πω Μπότα. Θα πω Μπότα εδώ, υπεύθυνα. Ότι τι, Κάμερα ότι ο Μπότα θα περάσει το Χάμιλτον. στο Q1 του Μπαχρέιν. Γενικά. Σε όλο το πρωτάθλημα. Εγώ το πιστεύω. Ότι ο Bottas θα τερματίσει πάνω από το Χάμιλτον. Ναι. Δεν θα τερματίσει, αλλά εγώ το πιστεύω και το λέω και το ελπίζω και μακάρι. Αφού πιστεύεις ότι δεν θα τερματίσει, πώς πιστεύεις ότι θα τερματίσει πάνω από το Χάμιλτον. Ελπίζω. Θα θέλες. Θέλω η δύναμη τη θέληση και Ναι. τη τέτοια να σηκώσουμε όλοι μαζί τα χέρια να δώσουμε στον Μπότα ενέργεια να περάσει. Θέλεις να κρατήσω Bottas, όντως. Ναι, εγώ βάζω Μπότα. Σημείωσέ τον. Βάζω ένα πι εδώ. Εγώ, αδερφέ, θα πάω με τον πρωταθλητή. Γιατί Οκ. θέλω να είμαι με το δυνατό. Verstappen Perez. Πιστεύω Verstappen. Πας με την ίδρυκα κι εσύ. Δεν θα τον αφήσει τον Θα Πέρες. πας με την ίδρυκα. Δεν θα τον αφήσει τον Πέρες. Και να Ωραία, θέλει. λοιπόν, δεν θα τον αφήσει. θα ήθελα Perez, θα βάλω κι εγώ στον Verstappen. Ρικιάρντο Νόρις. Όχι επιθυμία. Όχι, θα πω πιστεύεις? Νόρις. Θα πω Νόρις πρώτον γιατί ξέρει το αμάξι περισσότερο από τον Ρικάρντο. Ναι. Και δεύτερον γιατί είναι καλός οδηγός. Και Καλός είναι, καλός είναι. Και νομίζω ότι επειδή έχασε 2 χρονιές από τον Σάινθ. Που εντάξει, ειδικά πέρυσι, ας πούμε, νομίζω δεν τάξε πάρα πολύ να χάσει. Ρικιάρντο Νόρις. Πιστεύεις Νόρις. Πιστεύω Νόρις ότι θέλει να αποδείξει και ότι μπορεί και δεν θέλει να γίνει και αυτός Βαντόρν, ξέρω εγώ. Είναι... Ναι, όχι, εγώ τον πιστεύω τον Νόρις, αλλά θα πάω με την εμπειρία και πιστεύω ότι θα είναι σχετικά οριακό. Οριακό και εγώ δεν πιστεύω θα είναι, αλλά σου λέω θα είναι πιο πάνω ο Νόρις. Θα πάω με τον. Για λιγότερο από 10 βαθμούς την πιστεύω, εμπειρία. αλλά θα είναι πιο πάνω. Leclerc Sainz. Ωραία μάχη αυτή. Και αυτή ωραία. Leclerc Sainz. Θα πω Leclerc για τον ίδιο λόγο που είπα πριν Νόρις. Ότι ξέρει το αμάξι, έχει την εμπειρία στην Ferrari. Δεν πιστεύω ότι ο Sainz θα γίνει δεύτερος οδηγός και θα γίνει μπαρικέλο του, Όχι, με τίποτα. του Δεν το Leclerc. έχει και σαν ιδιοσυγκρασία έτσι. Ναι, αλλά πιστεύω ότι φέτος τουλάχιστον θα είναι πιο πάνω ο Leclerc. Και ακόμα και αν ήθελε ο Sainz να γίνει ο δεύτερος, θα τον τραβούσε μια μπάτσα ο πατέρας του νομίζω. Δεν θα τον άφηνε. Ναι, Όχι ότι μπερδεύεται πολύ ο μπαμπάς Sainz, Αλλά ναι, σε κάτι τέτοια θέματα αλλά νομίζω σε κάτι τέτοιο θα του χτυπήσει τον εγωισμό, θα του πει ξεκόλλα. Εγώ θα συμφωνήσω εδώ και θα πάω με τον Leclerc, γιατί δεν νομίζω ότι ο Sainz έχει
το potential του Ρικιάρντο Ρικιάρντο Νόρις σε σχέση με τον Λεκλέρ. Είναι και πρώτη του χρονιά, δηλαδή. Είναι η πρώτη χρονιά. Θα πάω και εγώ με τον Λεκλέρ. Φέτελ Στρόλ. Θες να το συζητήσουμε, πάμε παρακάτω. Φέτελ Στρόλ, ρε φίλε, δεν ξέρω. Κοίτα. Τι πιστεύεις ότι υπάρχει περίπτωση ο Στρόλ να φάει τον Φέτελ? Πιστεύω ότι υπάρχει μια μικρή περίπτωση να είναι ο Φέτελ πάνω από τον Στρόλ. Κατά τα άλλα, πιστεύω. Μικρή περίπτωση να είναι ο Φέτελ Ναι, πάνω. πιστεύω Στρόλ πολύ. Πιστεύω Στρόλ πολύ. Εγώ πιστεύω ότι θα πέσει σφαγή και ότι ο Φέτελ θα τον αφήσει με 10, όχι 10, θα έχει... Πόσοι αγώνες είναι, 23? 15 αγώνες διαφορά θα έχουν. Δεν ξέρω, εγώ πιστεύω Στρόλ γιατί ο Φέτελ πρώτον πάει με τη χειρότερη ψυχολογία που μπορούσε να πάει. Ο Φέτελ. Ο Φέτελ. Ναι, αλλά πάει με ελπίδα. Ρε φίλε, Είναι όταν. το Πασόκ που ανατέλει, το πράσινο. Όσο Πασόκ και πράσινο και να είναι, έχει φάει τόσο τέτοιο στη Φεράρι, τόσο κατά στη Φεράρι. Τον προηγούμενο Έχασε το χρόνο. ενδιαφέρον του, εγώ πιστεύω. Όπως και ο Ραϊκόνεν είχε χάσει το ενδιαφέρον του. Ναι, Αν θυμάσαι. και πιστεύω ότι θα του βγει αυτό. Ειδικά φέτος δεν θα είναι. Δηλαδή και με τις δοκιμές τον έβλεπα πάρα πολύ ψόφιο, ας πούμε. Ναι, ήταν και λίγο τρόπος που λειτουργούσε εκείνη η Φεράρι, τέλος πάντων. Οπότε ναι, θα πω Στρόλ γιατί και αυτό ξέρει το αμάξι. Γιατί, Συγγνώμη, σε έβαλα Φέτελ κατά λάθος. Νόμιζα ότι είναι σίγουρο αυτό. γιατί και ο Στρόλ ξέρει το αμάξι, θέλει να αποδείξει πράγματα. Εντάξει, ο Φέτελ την άλλη έχει και 4 παγκόσμια πρωταθλήματα, ρε φίλε. Δεν τον νοιάζει. Δεν τον νοιάζει. Άλπιν! Άλπιν. Εμπειρία, πρωταθλητής με έναν. Εντάξει, κοίτα. Εγώ. Αλόνσο, ξεκάθαρα. Οδηγάρα, έτσι. Οδηγάρα. Ο Οδηγάρα, ναι, και είναι ο Κον. Δεν πιστεύω. Αν μου έλεγε Αλόνσο ή Νόρι, θα σου έλεγα Νόρι πάλι. Όχι. Με το ίδιο αυτοκίνητο. Με το ίδιο αυτοκίνητο. Όχι. Αλόνσο ο Κον δεν το πιστεύω ότι ο Κον μπορεί να τον περάσει. Τον Αλόνσο θα τον έβαζα με. Δηλαδή δεν θα ήμουν σίγουρος αν είχε το ίδιο αυτοκίνητο με Ραϊκόνεν. Αν ενδιαφερόταν ο Ραϊκόνεν. Έτσι, Ναι, ναι. σε μια φάση που ενδιαφέρονται και οι δύο. Θα ήμουν αντεμή με Ραϊκόνεν, Χάμιλτον και Φέτελ. Πιστεύω ότι και για τον Ρικιάρντο ή τον Verstappen με ίδιο μάξι και κίνητρο θα του είχε εύκολα. Όχι, εγώ πιστεύω ότι και Ράσελ και Νόρι. Και Ράσελ. Και Ράσελ. Norris. Ότι αν είχαν ίδιο Το μισό αμάξι. γκριντ είναι αυτό. Ναι, ο Αλόνσο είναι και 40 χρονών, ρε φίλε, ξέρω Ναι, εγώ. είναι ο Αλόνσο. Όσο καλό οδηγό και όσο ο Αλόνσο και να είναι. Αλλά ναι, τον Οκόν πιστεύω τον κερδίσει. Ωραία, και εγώ θα βάλω τα λεφτά μου στον Αλόνσο. Αλφα Ταουρί με Γκάσλι και Τσουνόντα. Γκάσλι. Γκάσλι τι, δαγκωτό έτσι. Γκάσλι, δαγκωτό και έτσι και ξέρω. Θέλει μεταγραφή ο Γκάσλι σίγουρα. Πού να πάει? Η Ρενό ακούγεται. Να φύγει ο Κόν, να έρθει ο Γκάσλι. Ναι. Έχει ακουστεί αυτό. Δεν λέω ότι το λέω εγώ, λέω ότι έχει ακουστεί. Ναι. Και θέλει να κυνηγήσει, ρε παιδί μου, και να συνεχίσει να αποδεικνύει στη Red Bull ότι έκανε λάθος που τον έδιωξε. Ναι, σίγουρα αυτό το κρατάει. Καλός οδηγός είναι. Ναι. Οπότε, Ναι. ρε παιδί μου, όχι ότι ο Τσουνόντα είναι κακός, αλλά πιστεύω ότι ο Γκάσλι είναι καλύτερος. Και ειδικά τώρα που είναι η πρώτη χρονιά του Τσουνόντα. Θα βάλω τα λεφτά μου στο Ιαπωνέζο. Πιστεύω ότι έχει μέσα του ένα λιοντάρι κρυμμένο κάπου βαθιά, αλλά το έχει και ότι μπορεί να κάνει ζημιά και μπορεί να κάνει έκπληξη. Για κάποιο λόγο πιστεύω ότι θα είναι μια από τις εκπλήξεις των επόμενων ετών. Από τον πρώτο του χρόνο πιστεύεις. Δεν πιστεύω ότι θα δείξει. Θα δείξει πράγματα. Okay. Δεν ξέρω, μπορεί να πέσουν στα βράχια σου, λέω έτσι. Αλλά πιστεύω ότι θα έχει για κάποιο λόγο. Άκρατος θα πάω μάλλον. Έχουμε Αλφα Ρωμαίο με Ραϊκόνεν και Τζιοβινάτσι. Μιλάμε για τους αγώνες έτσι. Μιλάμε για την τελική βαθμολογία. Ναι. Από πάνω. Ναι. Ραϊκόνεν θα πω. Ναι. Ραϊκόνεν θα πω. Ναι, νομίζω δεν χρειάζεται πάρα πολύ να εξηγήσουμε το γιατί και πέρυσι και πρόπερσι, ρε παιδί μου, δεν μας έχει δείξει ο Τζοβινάτσι ότι μπορεί. Εκτός αν ο Τζοβινάτσι τέλος πάντων βρει και δει το φως και αποφασίζει ότι πρέπει να τον κρατήσουν και να δείξει πόσο καλός είναι. Ναι. Και ο Κίμι πάει εντελώς για ψάρεμο, ας πούμε, και αποφασίσει. Αλλά άμα θέλει. Ναι, όχι, αυτό λέω ότι να μην θέλει. Ότι να πει εντάξει, ξέρει κάτι τελευταίο μου χρονιά. Α πούμε και τι ήρθαμε εδώ τώρα, τι μαζευτήκαμε ρε παιδιά, δεν να το λήξουμε να φύγουμε. Αυτό να χτυπάει τσιπουράκια πριν και να ανεβαίνει μετά στο μονοθέσιο. Δεν νομίζω ότι δεν ξέρω. Ούτε εγώ νομίζω, αλλά Πολύ. άμα το κάνει αυτό είναι ο μόνος τρόπος να τον περάσει ο Τζοβινάτσι. Νομίζω ότι βαριέται λίγο στα δοκιμαστικά ο Ραϊκόνεν. Γενικά νομίζω ότι βαριέται λίγο. Ναι, αλλά στους αγώνες τον πιάνει ένα. Γιατί Πάμε, ναι, ρε, θα σε φάω. Ναι, εντάξει, στους αγώνες έχει τρέξει και πόσους 320, πώς είπαμε πριν. 329. Ε, Λέω, 329. Έχει τρέξει και τους αγώνες. Φαντάζομαι προφανώς τον πιάνει. Ναι, οδηγάρα. Ο Ραϊκόνεν οδηγάρα και το 5-6 πόνεσε. Λοιπόν, Haas. Χάς. Ναι, ωραία, ενδιαφέρον Μάκερ αυτό. με το Ρώσο.
Δεν λέω ονόματα. Δεν μπορείς να πεις Ρώσους πλέον. Τι, απαγορεύεται γι' αυτό. Δεν απαγορεύεται, αλλά απαγορεύεται η ευθεία αναφορά στη Ρωσία. Μπορείς να έχεις τα χρώματα, αλλά δεν μπορείς να έχεις σημαία ή σύμβολα. Σημαία και εθνικό ύμνο. Και σύμβολα. Πού πας? Σουμάχερ, πας με το αίμα ή με τα λεφτά? Πάω με το Μαζεπίν, να το λέω και αυτό. Απίστευτο. Αυτό είναι οριακά πιο controversial από τον Bottas, ρε παιδί μου. Απίστευτο. Ωραία. Όχι ότι ο Μικ δεν είναι καλός οδηγός, αλλά πιστεύω ότι θα είναι έτσι κι αλλιώς πίσω. Ωραία. Οπότε ο Μαζεπίν μπορεί να κυνηγήσει. Πίσω γενικά λες η Haas όλα. Ναι, ότι η Haas θα είναι. Ότι μπορεί και να μην πάρουν καν βαθμό. Ναι, Ή να πάρουν πολύ λίγους. Και πιστεύω ότι ο Μαζεπίν έχει πιο πολλές. Ο Σουμάχερ μπορεί να είναι πιο σταθερός στο να παίρνει καλύτερες θέσεις. Αλλά πιστεύω ότι ο Μαζεπίν θα πιέσει σε έναν αγώνα που θα είναι εκείνος αγώνας που θα δώσει παραπάνω βαθμούς και θα μείνει στο με παραπάνω. Θα βάλω τα λεφτά μου στο αίμα. Okay. Πάω με τον Σουμάχερ. Και είναι πρωταθλητής. Πιστεύω ότι τον έχει στο μεταξύ τους. Για κάποιο λόγο. Θα τον πιστέψω. Και θα πάω με την κληρονομιά, εντάξει. Πάμε με το Legacy. Πάμε με το Legacy οικογενειοκρατία, παιδιά, μόνο. Άρα, παιδί μου, σε βάθος χρόνου και εγώ πιστεύω ότι ο Σουμάχερ θα κάνει μεγαλύτερη καριέρα από τον Μαζεπίν. Σίγουρα. Αλλά για φέτος πιστεύω ότι ο Μαζεπίν μάλλον θα είναι πιο πάνω. Ράσελ Λατίφι να το συζητήσουμε ή να πάμε παρακάτω? Κοίτα, πέρυσι ο Λατίφι ήταν πάνω. Εντάξει τώρα. Επειδή βγήκε ενδέκατος τώρα. Πέρυσι στους 11. από πάνω ήταν ο Λατίφι. Αν ο Ράσελ δεν έτρεχε στη Mercedes, θα ήταν ο Λατίφι. Είχε καλύτερο αποτέλεσμα, αλλά στα μεταξύ τους τον πήγε τρενάκι ο άλλος. Και στους αγώνες τον πήγε τρενάκι. Στους αγώνες είχε 16. Κοντά ήτανε. 4 αγώνες έχει ο άλλος, παραπάνω. Κοντά ήτανε. Εγώ πιστεύω Λατίφι. Λατίφι. Πέρυσι ήταν πιο πάνω και στη βαθμολογία. Αν ο Ράσελ δεν πήγε στη Mercedes, ήταν από πάνω. Ναι, εντάξει, ήταν πιο πάνω γιατί βγήκε ενδέκατος 3 φορές. Αυτή ήταν η μεγαλύτερη επιτυχία. Ναι, και τη μία τερμάτισαν 11. Είσαι στην Williams. Είναι η ίδια λογική με τη Haas. Πιστεύω ότι όπως ο Μαζεπίν μπορεί να κάνει έναν καλύτερο αγώνα από το Σουμάχερ και να βγει πιο πάνω, Ναι. έτσι και ο Λατίφι θα έχει, ρε παιδί μου, κάποιους καλύτερους αγώνες, γιατί Τον έχει, πιστεύω. Βάσει ταλέντου δηλαδή, η διαφορά είναι. βάσει ταλέντου ναι, αλλά το ταλέντο μετράει σε μια ομάδα, ρε παιδί μου, ξέρω εγώ, σαν τη McLaren ή σαν την Red Bull. Γιατί δεν μετράει στη Williams, επειδή είναι κάρο. Γιατί στη Williams είτε βγεις 15ος είτε βγεις 18ος, παίρνεις τους ίδιους βαθμούς. Θα πας με τον Λατίφι. Ναι, και αν σε έναν αγώνα ο Λατίφι είναι τυχερός και βγει 10ος, ο Ράσελ μπορεί να μην βγει ποτέ. Βλέπε 2019 με τον Κούμπιτσα. Το 2019. Εσύ δηλαδή ποντάρεις ότι κανείς δεν θα πάρει βαθμό και εδώ Ή ότι κανείς δεν θα πάρει βαθμό, ή ότι ο ένας θα βγει. και ρε παιδί μου. στο Ρώσο. Ναι, ή ότι θα γίνει ένας αγώνας και ο ένας θα βγει ένατος και μετά ο άλλος θα βγει 10ος. Δηλαδή θα είναι τύπου 2-1. Ναι. Ή 3-2, ας πούμε. Ή Θα καταφέρει 3-1. να χωθεί πρώτος, ας πούμε, σε μια στροφή και θα είναι Ναι, μπροστά. και θα βγει 8ος, ας πούμε, ένατος. Σε έναν αγώνα θα κοιμηθούν όλοι και. Ενώ θα... μπορείς όλους τους υπόλοιπους να είναι από πάνω τους σταθερά, αλλά εσύ πιστεύεις ότι βαθμούς θα πάρει για κάποιο λόγο. Ναι, ότι ρε παιδί μου μπορεί συνέχεια να είναι ρε παιδί μου ο Ράσελ 11, ο Λατίφι 14. Ωραία, για κάθε αγώνα. Σε κάθε αγώνα, απλά Αλλά σε έναν αγώνα okay. να είναι ο Λατίφι μια 10η Να μπει θέση μπροστά. και θα πάρει έναν βαθμό που θα είναι ένας βαθμός παραπάνω από το Ράσελ που θα έχει 0. Μάλιστα. Ωραία. Αυτές ήταν οι προβλέψεις μας. Έτσι. Εγώ πήγα πάλι με Ράσελ. Παιδιά, πείτε μας κι εσείς, τι πιστεύετε. Και για το 2021 και για το 2020 και για τα ψέματα που μπορεί να έχει πει ο Πιέρος, γιατί έχω μόνο αλήθειες εδώ, έτσι, εντάξει. Ναι, να μας σχολιάσετε γενικά. Πείτε ό,τι θέλετε, βρίστε κιόλας αν θέλετε από κάτω. Αδέρφια καράφλες ενωθείτε. Κρατήστε Θέλω να το. πω, όλοι με το Φέτελ, έτσι. Δύναμη. Ναι, είμαστε με το Φέτελ. Είμαστε με το Φέτελ. Φέτελ ή Χάμιλτον. Φέτελ, αφού είχαμε τον κοτσιδάκια μας πρόδωσε. Ήταν πρώην καραφλός. Δεν ήταν καραφλός, ήταν από επιλογή. Πρέπει να είναι από φυσική επιλογή. Πρέπει να πω ανάγκη. Πρέπει να είναι από φυσική επιλογή, να το έχει φέρει η μοίρα αυτό το πράγμα. Να είναι στο κάρμα σου. Ο άλλος απλά ξύζει το κεφάλι του, χαίρομαι πολύ. Όχι. Ενώ ο Φέτελ βγήκε η σοφία. True καραφλάς, ναι. Από τους παλιούς, τους Ορθόδοξους. Ναι. Γύρω-γύρω δάσος και στη μέση τίποτα. Αυτό ήταν λοιπόν το πρώτο επεισόδιο της σειράς Καφενές Φόρμουλας. Αν σας άρεσε, κάντε like, subscribe και όλα αυτά που λένε αυτοί οι τύποι που κάνουν YouTube και τέτοια. Κάντε share, like, subscribe. Θα κάνουμε και giveaway στους 100.000 subscribers, δηλαδή ποτέ. Ποτέ, ναι. Πάλι τζάμπα θα την βγάλουμε. Θα βρούμε κάτι να κάνουμε giveaway. Πείτε μας τις προβλέψεις σας, τι θέλετε, τι περιμένετε. Ναι, σίγουρα όλα αυτά. Ποιος πιστεύετε ότι θα είναι ο πιο ενδιαφέρον αγώνας στη σεζόν. Ναι. Ποιος σας άρεσε από πέρσι. Ποιος θα είναι ο Πάρα πρωταθλητής και γιατί θα είναι ο Χάμιλτον. Ναι, πείτε, αν δεν είναι ο Χάμιλτον. Θα
θα είναι ο Χάμιλτον. Αν δεν είναι. Αν δεν είναι. Αν δεν είναι. Και... Μπορεί να μην είναι ο Χάμιλτον. Ανησυχώ, θα καταστραφεί ο κόσμος. Και πριν κλείσουμε το επεισόδιο, θα κάνουμε μια αναφορά και ένα μεγάλο rip στη φωνή της Φόρμουλα 1 για πάρα πολλά χρόνια. Στον Μάρι Walker, που πέθανε το Σάββατο που μας πέρασε. Απίστευτος. Έτσι. Οι μεταδόσεις του σε έβαζε τόσο πολύ μέσα. Εγώ δηλαδή θυμάμαι όταν ήμουν μικρό στο Μάντσεστα, κάθε Κυριακή βλέπαμε Φόρμουλα 1 σταθερά και ακούγαμε Μάρι. Όχι, αλλά όλοι έχουμε δει βιντεάκια. Σε ηλικία 98 χρονών, έτσι, πέθανε μεγάλος. Ναι. Τεράστιος Μάρι Walker, όλοι έχουμε δει βιντεάκια και ο τρόπος με τον οποίο δηλαδή σε έβαζε μέσα στον αγώνα και κρατούσε το ρυθμό. Με έναν εκπληκτικό ρυθμό η φωνή του, είναι το ότι σαν να έκανε ένα κλικ μέσα του την ώρα που μετέδιδε. Έτσι. Ναι, ισχύει. Είναι απίστευτο, εξαιρετικός. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για όλα. Ευχαριστούμε και εσάς, μας παρακολουθήσατε ή και όχι, δεν ξέρουμε. Αυτό ήταν το επεισόδιο. Πρώτο επεισόδιο, καφενές της Φόρμουλας. Θα σας περιμένουμε και στα επόμενα. Θα το πούμε στο επόμενο επεισόδιο. Μέχρι τότε, Γεια καλή σας. συνέχεια. Γεια σας.